Μετακομίζοντας στη βίλα του εκατομμυριούχου γιού της, μια ηλικιωμένη γυναίκα πιστεύει ότι περιβάλλεται από αγάπη και ηρεμία. Όμως όλα καταραίουν όταν ανακαλύπτει ένα σκοτεινό μυστικό και οδηγείται σε ένα απομονωμένο κτήμα, όπου η νύφη της προσπαθεί να τη θάψει ζωντανή. Μα μία απροσδόκητη πράξη θάρρους μετατρέπει αυτό που θα ήταν το τέλος σε μια νέα αρχή για όλη την οικογένεια. Αν αυτή η ιστορία σας κίνησε το ενδιαφέρον, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας και πείτε μας από ποια πόλη μας παρακολουθείτε. Συνεχίζουμε. Η ψηλή βροχή του Μαρτίου έπεφτε πάνω στην Αθήνα όταν η κυρία Ελένη πέρασε την ηλεκτρονική πύλη της έπαυλης στην Κηφισιά για πρώτη φορά. Κρατούσε σφιχτά το λουρί της φθαρμένης δερμάτινης τσάντας της, εκείνης που κουβαλούσε για πάνω από 20 χρόνια, και παρατηρούσε με δακρυσμένα μάτια την απεραντοσύνη του κήπου μπροστά της. Στα 72 της χρόνια ποτέ δεν φανταζόταν ότι θα ζούσε σε ένα τέτοιο μέρος. Το πλακόστρωτο μονοπάτι οδηγούσε στην κεντρική είσοδο, πλαισιωμένο από βασιλικούς φοίνικες που λυκνίζονταν απαλά στον άνεμο. Τα πάντα εκεί ανέπνεαν επιτυχία, κατάκτηση, μια ζωή που η ίδια είχε βοηθήσει να χτιστεί με τα δικά της ροζιασμένα χέρια. Ο Οδυσσέας κατέβηκε τη μαρμάρινη σκάλα με ένα πλατή χαμόγελο στο πρόσωπό του. Ήταν ένας άντρας 45 ετών, ψηλός με φαρδείς ώμους και με τα μαλλιά του να αρχίζουν να ασπρίζουν στους κροτάφους. Φορούσε ένα γαλάζιο πουκάμισο και υφασμάτινο παντελόνι. Ακόμα και μετά από τόσα χρόνια στο τιμόνι της εταιρείας τεχνολογίας του, διατηρούσε εκείνο τον απλό τρόπο να αγκαλιάζει, εκείνη τη γνήσια στοργή που ποτέ δεν τον άφησε να ξεχάσει την ταπεινή του καταγωγή. Όταν τύλιξε τη μητέρα του στην αγκαλιά του, η κυρία Ελένη μύρισε το ακριβό άρωμα του γιού της, αναμεμειγμένο με τη μυρωδιά της βροχής, και επέτρεψε στον εαυτό της να κλάψει σιγανά. Τόσα χρόνια μόνη σε εκείνο το στριμωγμένο διαμέρισμα στο Περιστέρι. Τόσες άγρυπνες νύχτες, περιμένοντας τον γιο της να γυρίσει από τα νυχτερινά μαθήματα, μετά το πανεπιστήμιο, μετά τις ατελείωτες συσκέψεις που έχτιζαν την αυτοκρατορία του. Ποτέ δεν παραπονέθηκε. Έπλαινε ρούχα για άλλους, έραβε βραδινά φορέματα, καθάριζε σε 3 διαφορετικά σπίτια για να μπορεί ο Οδυσσέας να σπουδάσει. Και τώρα, μετά από όλα αυτά, ερχόταν να την πάρει για να ζήσει μαζί του, με την οικογένεια που είχε δημιουργήσει. Το σπίτι ήταν ακόμα πιο εντυπωσιακό από μέσα. Το μαρμάρινο πάτωμα αντανακλούσε το φως από τους κρυστάλλινους πολυελαίους που κρέμονταν από το ψηλό ταβάνι. Μοντέρνοι πίνακες διακοσμούσαν τους λευκούς τοίχους και το σαλόνι φαινόταν μεγαλύτερο από ολόκληρο το διαμέρισμα όπου η κυρία Ελένη ζούσε για δεκαετίες. Περπάτησε αργά, ακόμα ζαλισμένη από την ξαφνική αλλαγή στη ζωή της. Ο Οδυσσέας κρατούσε τη βαλίτσα της ενώ της εξηγούσε ενθουσιασμένος για κάθε δωμάτιο, κάθε λεπτομέρεια που είχε φροντίσει να ετοιμάσουν ειδικά για εκείνη. Τότε ήταν που άκουσε βήματα να κατεβαίνουν τη σκάλα. Η κυρία Ελένη σήκωσε το βλέμμα της και είδε τη Δάφνη για πρώτη φορά. Η σύζυγος του Οδυσσέα ήταν μια γυναίκα άψογης ομορφιάς, πιθανόν στις αρχές των 40, με ξανθά, τέλεια χτενισμένα μαλλιά που έπεφταν σε κυματισμούς στους ώμους της. Φορούσε ένα γκρι μίντι φόρεμα που αναδείκνυε την κομψή της σιλουέτα και ψιλοτάκουνα παπούτσια που αντιχούσαν στο μάρμαρο σε κάθε της βήμα. Αλλά ήταν το βλέμμα της που τράβηξε την προσοχή της ηλικιωμένης γυναίκας. Η Δάφνη είχε ανοιχτόχρωμα πράσινα μάτια που έμοιαζαν να αξιολογούν τα πάντα γύρω με μια υπολογισμένη ψυχρότητα. «Καλημέρα, κυρία Ελένη. Ο Οδυσσέας μου έχει μιλήσει πολύ για εσάς. Καλώς ήρθατε στο σπίτι μας». Η φωνή της Δάφνης ακουγόταν ευγενική, αλλά υπήρχε κάτι σε αυτήν που δεν τέριαζε με το τέλειο χαμόγελο που ήταν ζωγραφισμένο στο πρόσωπό της. Η κυρία Ελένη άπλωσε το χέρι της, αλλά η Δάφνη απλώς έγειρε ελαφρώς το κεφάλι της, κρατώντας τα χέρια της σταυρωμένα μπροστά στο σώμα της. «Πού είναι ο Λουκάς?» Ο Οδυσσέας κοίταξε τριγύρω ψάχνοντας τον γιο του. Η κυρία Ελένη ένιωσε την καρδιά της να σφίγγεται από περιέργεια. Είχε χρόνια να δει τον εγγονό της από κοντά, μόνο από γρήγορες βιντεοκλήσεις και φωτογραφίες που της έστελνε ο Οδυσσέας στο κινητό. Το αγόρι ήταν 7 χρονών τώρα και μετά βίας γνώριζε αυτό το παιδί που ήταν ο μοναδικός της εγγονός. «Είναι στο δωμάτιό του, συγκεντρωμένος με τα τουβλάκια του. Ξέρεις πως είναι όταν αφοσιώνεται σε κάτι», απάντησε η Δάφνη με έναν σχεδόν ανεπαίσθητο αναστεναγμό,
σαν το να μιλάει για τον ίδιο της τον γιο να ήταν βάρος. «Καλύτερα να μην τον διακόψουμε τώρα, ίσως αργότερα». Ο Οδυσσέας φάνηκε να μην προσέχει τον τόνο της γυναίκας του. «Τότε θα σας δείξω το δωμάτιό σας, μαμά. Τα ετοίμασα όλα με αγάπη. Βρίσκεται στον δεύτερο όροφο, με θέα στον κήπο. Ξέρω ότι πάντα σας άρεσαν τα φυτά». Η κυρία Ελένη ανέβηκε τη σκάλα, κρατώντας το μαόνινο κάγκελο, νιώθοντας το βάρος της ηλικίας και της συγκίνησης. Το δωμάτιο που είχαν ετοιμάσει για εκείνη ήταν ευρύχωρο και φωτεινό. Ένα υπέρδιπλο κρεβάτι με λευκό κάλυμα και κεντυμένα μαξιλάρια δέσποζε στο κέντρο. Υπήρχε μια πολυθρόνα για διάβασμα κοντά στο παράθυρο, ένα παλιό γραφείο που αναγνώρισε από την εποχή που ο Οδυσσέας ήταν ακόμα παιδί και διάβαζε στο στριμωγμένο σαλόνι του διαμερίσματος, και μια ολόκληρη ντουλάπα δωμάτιο μόνο για τα λιγοστά της ρούχα. Πλησίασε στο παράθυρο και είδε τον κήπο από κάτω, με τις περιποιημένες τριανταφυλλιές και την παιδική κούνια στο βάθος. «Ευχαριστώ, γε μου. Αυτό εδώ είναι περισσότερο από ό,τι ονειρεύτηκα ποτέ». Η φωνή της κυρίας Ελένης βγήκε πνιχτή. Ο Οδυσσέας αγκάλιασε ξανά τη μητέρα του, με εκείνη τη σιωπηλή δύναμη κάποιου που κουβαλάει βαθιά ευγνωμοσύνη. «Τα αξίζετε όλα αυτά και ακόμα περισσότερα, μαμά. Ό,τι έχω σήμερα είναι επειδή ποτέ δεν τα παρατήσατε για μένα. Τώρα θέλω να ξεκουραστείτε, να απολαύσετε τη ζωή, να γνωρίσετε καλύτερα τον Λουκά. Είναι ένα ξεχωριστό παιδί και ξέρω ότι θα τα πάτε πολύ καλά». Εκείνο το πρώτο βράδυ η κυρία Ελένη δείπνησε στο τεράστιο τραπέζι της τραπεζαρίας. Ο Οδυσσέας μιλούσε ενθουσιασμένος για τις δουλειές, για την επέκταση της εταιρείας στη διεθνή αγορά, για τα μελλοντικά σχέδια. Η Δάφνη παρέμενε σιωπηλή τον περισσότερο καιρό, κόβοντας με λεπτότητα τον ψητό σολομό της και πίνοντας μικρές γουλιές λευκό κρασί. Ο Λουκάς δεν είχε εμφανιστεί για το δείπνο. Σύμφωνα με τη Δάφνη, το αγόρι προτιμούσε να τρώει στο δωμάτιό του όταν ήταν κουρασμένο. Η κυρία Ελένη παρατήρησε ότι η Δάφνη σπάνια κοιτούσε τον Οδυσσέα όταν μιλούσε. Τα μάτια της περιπλανιόνταν στην αίθουσα, στο κινητό που κρατούσε δίπλα στο πιάτο της, στα τέλεια βαμμένα κόκκινα νύχια της. Υπήρχε μια αισθητή απόσταση μεταξύ του ζευγαριού, σαν ο καθένας να ζούσε σε παράλληλες διαστάσεις μέσα σε εκείνη την τεράστια έπαυλη. Μετά το δείπνο, όταν ο Οδυσσέας πήγε στο γραφείο του για να τακτοποιήσει κάποιες εκκρεμότητες, η κυρία Ελένη αποφάσισε να ανέβει στον όροφο με τα υπνοδωμάτια. Περπάτησε αργά στον διάδρομο που φωτιζόταν από διακριτικές απλίκες μέχρι που έφτασε σε μία μισάνοιχτη πόρτα. Ένα απαλό φως διέρεε στον διάδρομο. Έσπρωξε ελαφρά την πόρτα και είδε το δωμάτιο του Λουκά για πρώτη φορά. Ήταν ένα ξεχωριστό σύμπαν. Η τοίχη ήταν βαμμένη γαλάζιοι και καλυμμένη με ράφια γεμάτα βιβλία, τουβλάκια και μινιατούρες δεινοσαύρων, τέλεια οργανωμένες κατά μέγεθος και χρώμα. Μία παιδική σκηνή καταλάμβανε μια γωνία του δωματίου, με μαξιλάρια και ένα πορτατίφ μέσα, και εκεί καθισμένος στο χνουδωτό χαλί ήταν ο Λουκάς. Το αγόρι είχε ίσια ανοιχτόχρωμα καστανά μαλλιά, μεγάλα εκφραστικά καστανά μάτια και φορούσε πιτζάμες με σχέδια πλανητών. Ήταν τόσο συγκεντρωμένος στο να χτίζει μια πολύπλοκη κατασκευή με τουβλάκια που δεν αντιλήφθηκε την παρουσία της γιαγιάς του. Η κυρία Ελένη έμεινε να παρατηρεί σιωπηλά, συγκινημένη, που επιτέλους έβλεπε από κοντά αυτό το παιδί που τόσο αγαπούσε από απόσταση. «Γεια σου, Λουκά», είπε απαλά για να μην τον τρομάξει. «Είμαι η γιαγιά σου, η Ελένη. Μπορώ να μπω?» Το αγόρι σήκωσε αργά τα μάτια του, σαν να επέστρεφε από μια βαθιά έκσταση. Την παρατήρησε για μερικά δευτερόλεπτα, επεξεργαζόμενος την πληροφορία, και τότε ένα ντροπαλό χαμόγελο εμφανίστηκε στο πρόσωπό του. Η γιαγιά ήρθε να μείνει εδώ μαζί μας. Η φωνή του ήταν χαμηλή, σχεδόν ψίθυρος. «Ήρθα, αγάπη μου, και είμαι πολύ χαρούμενη που μπορώ να είμαι κοντά σου». Η κυρία Ελένη μπήκε στο δωμάτιο και κάθισε με δυσκολία στο χαλί δίπλα στον εγγονό της. «Τι φτιάχνεις?» Ο Λουκάς άρχισε να εξηγεί κάθε λεπτομέρεια της κατασκευής με έναν συγκρατημένο ενθουσιασμό. Μιλούσε για τη συμμετρία των κομματιών, για τα χρώματα που είχε επιλέξει, για κάθε όροφο, για το πώς αυτό θα γινόταν ένα φουτουριστικό κτίριο όταν θα το τελείωνε. Η κυρία Ελένη άκουγε εκστασιασμένη. Υπήρχε κάτι το ξεχωριστό σε αυτό το παιδί, μια διαφορετική ευφυΐα, μια οξυμένη ευαισθησία που έπιανε λεπτομέρειες που άλλοι δεν θα έβλεπαν.
Οι επόμενες μέρες έφεραν μια νέα ρουτίνα για την κυρία Ελένη. Ξυπνούσε νωρίς, ετοίμαζε πρωινό για τον Οδυσσέα πριν φύγει για τη δουλειά και μετά έμενε στο σπίτι προσπαθώντας να καταλάβει τη νέα της πραγματικότητα. Η Δάφνη σπάνια εμφανιζόταν τις πρώτες ώρες της ημέρας. Όταν εμφανιζόταν, ήταν ήδη άψογα ντυμένη και μακιγιαρισμένη, συνήθως φεύγοντας για το γυμναστήριο, για γεύματα με φίλες ή για υποχρεώσεις που ποτέ δεν ανέφερε με λεπτομέρειες. Ο Λουκάς περνούσε τα πρωινά με μια ιδιωτική δασκάλα που ερχόταν στο σπίτι. Η κυρία Ελένη ανακάλυψε ότι το αγόρι δεν πήγαινε σε κανονικό σχολείο. Σύμφωνα με τον Οδυσσέα, ο Λουκάς είχε κάποιες ιδιαιτερότητες στη μάθηση, έναν διαφορετικό τρόπο επεξεργασίας των πληροφοριών και γι' αυτό έκανε μαθήματα στο σπίτι με εξειδικευμένη υποστήριξη. Ήταν πανέξυπνος στα μαθηματικά και τις επιστήμες, αλλά δυσκολευόταν με τους δυνατούς θορύβους και τα περιβάλλοντα με πολλά ερεθίσματα. Ήταν ένα απόγευμα Πέμπτης, αφού έφυγε η δασκάλα, που η κυρία Ελένη και ο Λουκάς άρχισαν να χτίζουν το δικό τους τελετουργικό. Ήταν στην κουζίνα ετοιμάζοντας ένα σιμιγδαλένιο κέικ, ακολουθώντας τη συνταγή που ήξερε απ' έξω εδώ και δεκαετίες, όταν το αγόρι εμφανίστηκε στην πόρτα με περίεργα μάτια. «Τι κάνει η γιαγιά?» «Ένα σιμιγδαλένιο κέικ με μαρμελάδα. Έχεις φάει ποτέ?» Η κυρία Ελένη χαμογέλασε στον εγγονό της. «Δεν ξέρω. Νομίζω πως όχι». Ο Λουκάς πλησίασε τον πάγκο και παρατήρησε τα υλικά στη σειρά. Άπλωσε το χέρι του για να αγγίξει το καθένα, νιώθοντας την υφή του σιμιγδαλιού, το βάρος των αυγών, τη γλυκιά μυρωδιά της μαρμελάδας. «Θέλεις να με βοηθήσεις? Υπόσχομαι ότι θα είναι διασκεδαστικό». Η κυρία Ελένη αντιλήφθηκε το ενδιαφέρον του αγοριού και ένιωσε την καρδιά της να ζεσταίνεται. «Μπορώ?» ρώτησε ο Λουκάς με έναν ντροπαλό ενθουσιασμό. «Η μαμά δεν θέλει να μπλέκομαι στην κουζίνα. Λέει ότι κάνω ακαταστασία». «Εδώ με τη γιαγιά μπορείς. Την ακαταστασία την καθαρίζουμε μετά. Το σημαντικό είναι να διασκεδάζουμε». Του έδωσε μια μικρή ποδιά που είχε βρει σε ένα σιρτάρι. Ενώ ανακάτευαν τα υλικά, έσπαγαν αυγά και μετρούσαν το σιμιγδάλι, η κυρία Ελένη διηγούνταν ιστορίες από την παιδική ηλικία του Οδυσσέα. Πώς και εκείνος λάτρευε να βοηθά στην κουζίνα όταν ήταν μικρός, πώς μια φορά έριξε ένα ολόκληρο σακί αλεύρι στο πάτωμα και γέλασαν μέχρι να πονέσει η κοιλιά τους καθώς καθάριζαν μαζί. Ο Λουκάς άκουγε κάθε λέξη με βαθιά προσοχή, σαν να τα κατέγραφε όλα στη μνήμη του. «Ο μπαμπάς ήταν σαν εμένα όταν ήταν μικρός?» ρώτησε το αγόρι, ενώ ανακάτευε το μείγμα με μια ξύλινη κουτάλα σχεδόν μεγαλύτερη από αυτόν. Ήταν, ναι, πολύ περίεργος, πολύ έξυπνος και του άρεσαν και εκείνου τα πράγματα με τον δικό του τρόπο. Η κυρία Ελένη χάιδεψε τα μαλλιά του εγγονού της με στοργή. Και κοίτα πως μεγάλωσε και έγινε ένας υπέροχος άντρας. Ενώ το κέικ ψινόταν, γεμίζοντας την κουζίνα με εκείνο το σπιτικό άρωμα παιδικής ηλικίας και αγάπης, ο Λουκάς έδειξε στη γιαγιά του τα αγαπημένα του βιβλία. Είχε μια εντυπωσιακή συλλογή για δεινόσαυρους, πλανήτες και αρχαίες κατασκευές. Μιλούσε για κάθε θέμα με μια γνώση που εντυπωσίαζε για την ηλικία του, αλλά πάντα με εκείνο τον ευαίσθητο τρόπο κάποιου που φοβάται μήπως τον διακόψουν ή τον κρίνουν. Εκείνη τη στιγμή μπήκε στην κουζίνα η Δάφνη. Φορούσε ακριβά ρούχα γυμναστικής και κρατούσε ένα μπουκάλι μεταλλικό νερό. Το βλέμμα της σάρωσε τη σκηνή. Την ακαταστασία στον πάγκο, το αγόρι με τη λερωμένη ποδιά, την κυρία Ελένη με αλεύρι στην ποδιά και στο πρόσωπο και κάτι άλλαξε στην έκφρασή της. Μια σχεδόν ανεπαίσθητη σκιά πέρασε από τα πράσινα μάτια της. «Λουκά, θα έπρεπε να ξεκουράζεσαι. Αύριο έχεις συνεδρία με τη θεραπεύτρια». Η φωνή της Δάφνης ακούστηκε σταθερή και ψυχρή. «Μα μαμά, φτιάχνω κέικ με τη γιαγιά». Το αγόρι κράτησε την ξύλινη κουτάλα πιο σφιχτά, σαν να ήθελε να υπερασπιστεί εκείνη τη στιγμή. «Το ξέρω, αγάπη μου, αλλά πρέπει να τηρείς τη ρουτίνα σου. Ανέβα στο δωμάτιό σου και πιες τον χυμό σου». Η Δάφνη έδειξε την πόρτα με μια επιτακτική κίνηση. Ο Λουκάς κοίταξε την κυρία Ελένη με μια βαθιά θλίψη στα μάτια. Η γιαγιά αντιλήφθηκε την απογοήτευση του εγγονού της και ένιωσε ένα τσίμπημα στο στήθος, αλλά δεν ήθελε να δημιουργήσει σύγκρουση στην πρώτη της αντιπαράθεση με την ύφη της. «Πήγαινε, αγάπη μου. Αύριο θα τελειώσουμε τη συζήτησή μας. Το κέικ θα είναι έτοιμο σύντομα και θα σου φέρω πάνω ένα κομμάτι». Η κυρία Ελένη προσπάθησε να απαλύνει τη στιγμή. Το αγόρι έγνεψε
και βγήκε από την κουζίνα με σκυμμένο το κεφάλι, σέρνοντας τα πόδια του στο πορσελάνινο πάτωμα. Όταν έμειναν μόνες, η Δάφνη έβαλε νερό και ακούμπησε στον πάγκο με μια μελετημένη στάση. «Κυρία Ελένη, καταλαβαίνω ότι θέλετε να δημιουργήσετε δεσμούς με τον Λούκα, αλλά έχει μια πολύ συγκεκριμένη ρουτίνα. Δεν μπορεί να έχει πολλά ερεθίσματα ή απότομες αλλαγές. Αυτό βλάπτει την ανάπτυξή του». Η νύφη μιλούσε με μια τεχνητή ηρεμία, σαν να εξηγούσε κάτι προφανές σε κάποιον χωρίς κατανόηση. «Απλώς έφτιαχνα ένα κέικ με τον εγγονό μου. Δεν βλέπω κάποιο πρόβλημα σε αυτό», απάντησε η κυρία Ελένη με την ηρεμία κάποιου που έχει ζήσει πολλά και έχει μάθει να μην πτωείται εύκολα. «Φυσικά και δεν υπάρχει πρόβλημα», είπε η Δάφνη με ένα αναγκαστικό χαμόγελο. «Απλώς λέω ότι από εδώ και πέρα θα ήταν καλύτερα να με συμβουλεύεστε πριν σχεδιάσετε δραστηριότητες μαζί του. Εγώ ξέρω τις ανάγκες του γιού μου». Υπήρχε κάτι στον τρόπο που η Δάφνη πρόφερε το γιού μου που ακούστηκε σχεδόν κτητικό, αποκλειστικό. Η κυρία Ελένη ένιωσε μια δυσφορία να μεγαλώνει στο στήθος της, αλλά αποφάσισε να μην παρατείνει τη συζήτηση. Η Δάφνη βγήκε από την κουζίνα με γρήγορα βήματα, αφήνοντας πίσω της ένα ίχνος ακριβού αρώματος, αναμεμειγμένο με μια αισθητή ένταση στον αέρα. Τις επόμενες μέρες, η κυρία Ελένη άρχισε να παρατηρεί με περισσότερη προσοχή τη δυναμική αυτού του σπιτιού. Ο Οδυσσέας έφευγε νωρίς και γύριζε αργά, εντελώς βυθισμένος στις δουλειές του. Όταν ήταν στο σπίτι, προσπαθούσε να αναπληρώσει την απουσία του δίνοντας προσοχή στον γιο του. Αλλά ο Λουκάς φαινόταν πάντα συγκρατημένος κοντά στον πατέρα του, σαν να φοβόταν μην τον απογοητεύσει. Η Δάφνη διατηρούσε μια παγερή απόσταση από τον σύζυγο και τον γιο της. Κυκλοφορούσε στο σπίτι σαν ένα κομψό φάντασμα, πάντα απασχολημένη με τις δικές της υποχρεώσεις, σπάνια δείχνοντας στοργή ή γνήσιο ενδιαφέρον για τον Λουκά. Αυτό που ενοχλούσε περισσότερο την κυρία Ελένη ήταν ο τρόπος που η Δάφνη κοιτούσε τον ίδιο της τον γιο. Δεν υπήρχε ζεστασιά σε εκείνο το βλέμμα. Υπήρχε κάτι κοντά στην υποχρέωση, στην ανεκτικότητα, αλλά ποτέ στην άνεφόρον αγάπη που θα έπρεπε να έχει μια μητέρα. Αντιλαμβανόταν πως η Δάφνη εκνευριζόταν όταν ο Λουκάς μιλούσε πολύ για τα ενδιαφέροντά του, πως απέφευγε με το σώμα της όταν το αγόρι προσπαθούσε να την πλησιάσει, πως αναστέναζε με ανυπομονησία όταν εκείνος αργούσε να κάνει κάτι. Ένα απόγευμα, ενώ ο Λουκάς ζωγράφιζε δεινόσαυρους στη βεράντα και η κυρία Ελένη έπλεκε σε μια κοντινή πολυθρόνα, άκουσε φωνές να έρχονται από τον κήπο. Ο Οδυσσέας και η Δάφνη μιλούσαν κοντά στις τριανταφυλλιές. Η ηλικιωμένη γυναίκα δεν είχε πρόθεση να κρυφακούσει, αλλά κάτι στον τόνο της συζήτησης τράβηξε την προσοχή της. «Δουλεύεις πάρα πολύ, Οδυσσέα. Μετά, βίας, έχεις χρόνο για την οικογένεια», ακούστηκε η κατηγορηματική φωνή της Δάφνης. «Δουλεύω για να σας προσφέρω την καλύτερη ζωή, για να μην λείψει τίποτα σε εσένα και τον Λουκά», απάντησε ο Οδυσσέας με εμφανή κούραση. «Αλλά τι νόημα έχουν όλα αυτά, αν δεν είσαι παρόν?» «Το αγόρι ούτε που σε γνωρίζει καλά», συνέχισε η Δάφνη, αλλά υπήρχε κάτι το επιτιδευμένο στα λόγια της, σαν να λέγονταν περισσότερο από κοινωνική υποχρέωση παρά από πραγματικό συναίσθημα. «Κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Και τώρα με τη μητέρα μου εδώ μπορεί να δώσει περισσότερη προσοχή στον Λουκά. Πάντα ήθελα να έρθουν πιο κοντά», προσπάθησε και ο Οδυσσέας να αποφύγει τη διαφωνία. «Η μητέρα σου», επανέλαβε η Δάφνη με έναν τόνο που η κυρία Ελένη δεν μπόρεσε να αποκρυπτογραφήσει πλήρως. Δεν ήταν θυμός, δεν ήταν περιφρόνηση, ήταν κάτι πιο περίπλοκο. «Είναι καλή γυναίκα, αλλά δεν καταλαβαίνει πώς είναι να διαχειρίζεσαι ένα παιδί σαν τον Λουκά». Η κυρία Ελένη ένιωσε ένα τσίμπημα αγανάκτησης. Τι δικαίωμα είχε η Δάφνη να λέει ότι δεν καταλάβαινε τον ίδιο της τον εγγονό, αλλά αποφάσισε να διατηρήσει την ψυχραιμία της και να συνεχίσει το πλέξιμο, σαν να μην είχε ακούσει τίποτα. Εκείνο το βράδυ, όταν πήγε να φέρει ένα ποτήρι ζεστό γάλα στο Λουκά πριν κοιμηθεί, βρήκε το αγόρι καθισμένο στο κρεβάτι με ένα τετράδιο στην αγκαλιά του. Ζωγράφιζε με χρωματιστά μολύβια, συγκεντρωμένος. «Τι ζωγραφίζεις, αγάπη μου?» Η κυρία Ελένη άφησε το ποτήρι στο κομοδίνο και κάθισε στην άκρη του κρεβατιού. «Ζωγραφίζω τη γιαγιά να φτιάχνει κέικ». Ο Λουκάς γύρισε το τετράδιο για να της δείξει. Στη ζωγραφιά, δύο φιγούρες στέκονταν δίπλα-δίπλα σε μια πολύχρωμη κουζίνα. Μια πιο κοντή και μια πιο ψηλή και οι δύο χαμογελαστές. «Έγινε πανέμορφη, μπορώ να κρατήσω αυτή τη ζωγραφιά».
Η κυρία Ελένη ένιωσε τα μάτια της να βουρκώνουν. «Φυσικά. Είναι για τη γιαγιά». Ο Λουκάς της έδωσε το φύλλο με ντροπαλή περηφάνεια. «Γιαγιά, μπορώ να σου κάνω μια ερώτηση?» «Μπορείς, αγαπημένε μου. Μπορείς να με ρωτήσεις οτιδήποτε». «Γιατί η μαμά δεν θέλει να παίζει μαζί μου?» Ο Λουκάς έκανε την ερώτηση με μια οδυνηρή φυσικότητα, σαν να είχε ήδη αποδεχτεί αυτή την πραγματικότητα. Η κυρία Ελένη ένιωσε την καρδιά της να σφίγγεται. Πώς να εξηγήσεις σε ένα παιδί κάτι που ούτε η ίδια καταλάβαινε? «Αχ, αγάπη μου, η μητέρα σου σε αγαπάει πολύ. Είναι που μερικές φορές οι μεγάλοι έχουν πολλές έγνοιες, πολλά πράγματα στο μυαλό τους και καταλήγουν να είναι αφηρημένοι, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν σε αγαπάει». Προσπάθησε να απαλύνει, να προστατεύσει τον εγγονό της από εκείνη την οδυνηρή αλήθεια. «Αλλά ποτέ δεν παίζει μαζί μου, ούτε με αγκαλιάζει. Μόνο μου λέει τι πρέπει να κάνω». Ο Λουκάς μιλούσε χωρίς μνησικακία, απλώς διαπιστώνοντας γεγονότα. «Με τη γιαγιά είναι διαφορετικά. Η γιαγιά χαμογελάει αληθινά όταν είναι μαζί μου». Η κυρία Ελένη αγκάλιασε τον εγγονό της με όλη τη δύναμη που της επέτρεπαν τα κουρασμένα της χέρια. «Και θα χαμογελάω πάντα όταν είμαι μαζί σου. Να είσαι σίγουρος γι' αυτό. Τώρα ας κοιμηθούμε, γιατί αύριο μας περιμένει άλλη μια μέρα και θέλω να σε φάθω να φτιάχνεις σπιτικό ψωμί». «Τι λες?» Τα μάτια του Λουκά έλαμψαν. «Αλήθεια. Λατρεύω το ψωμί». «Αλήθεια. Θα είναι η δική μας ξεχωριστή δραστηριότητα». Η κυρία Ελένη φίλησε το μέτωπο του εγγονού της και τον σκέπασε με το πάπλωμα. «Όνειρα γλυκά, αγγελούδι μου». Όταν βγήκε από το δωμάτιο και περπάτησε στον σιωπηλό διάδρομο προς το δικό της δωμάτιο, η κυρία Ελένη κουβαλούσε μαζί της μια ανησυχία που δεν μπορούσε να ονομάσει. Κάτι δεν πήγαινε καλά σε αυτό το τόσο όμορφο και μεγάλο σπίτι, κάτι που πήγαινε πέρα από την ψυχρότητα της Δάφνης ή την απόσταση του Οδυσσέα. Ήταν σαν όλοι να ζούσαν μια προσεκτικά σκηνοθετημένη παράσταση, που όμως ανά πάσα στιγμή θα μπορούσε να καταρρεύσει, αποκαλύπτοντας άβολες αλήθειες. Ξάπλωσε στο υπέρδιπλο κρεβάτι και κοίταξε το ταβάνι. Το φως του φεγγαριού έμπαινε από το παράθυρο, σχεδιάζοντας σκιές στους λευκούς τοίχους. Σκέφτηκε τη ζωγραφιά που είχε κάνει ο Λουκάς, εκείνες τις δύο φιγούρες που χαμογελούσαν μαζί σε μια κουζίνα. Σκέφτηκε το θλιμμένο βλέμμα του αγοριού όταν ρώτησε γιατί η μητέρα του δεν έπαιζε μαζί του. Σκέφτηκε τη Δάφνη και εκείνη την υπολογισμένη απόσταση που κρατούσε από τα πάντα και από όλους. Η κυρία Ελένη δεν το ήξερε ακόμα, αλλά εκείνη η ανησυχία ήταν μόνο η αρχή. Τις επόμενες μέρες θα άρχιζε να παρατηρεί μικρές λεπτομέρειες που δεν τέριαζαν, ατάκες που δεν έβγαζαν νόημα, βλέμματα που έκρυβαν περισσότερα από όσα αποκάλυπταν. Και όταν η αλήθεια θα άρχιζε να αναδύεται από τις σκιές εκείνης της τέλειας έπαυλης, τίποτα πια δεν θα ήταν όπως πριν. Τράβηξε το πάπλωμα μέχρι το πηγούνι της και έκλεισε τα μάτια, προσπαθώντας να διώξει τις ενοχλητικές σκέψεις. Αλλά ο ύπνος άργησε να έρθει. Έξω, η πόλη της Αθήνας συνέχιζε να πάλεται με την ατελείωτη ενέργειά της, αδιάφορη για τα σιωπηλά δράματα που εκτιλήσονταν πίσω από τους ψηλούς τοίχους των επαύλεων της Κηφισιάς. Οι επόμενες εβδομάδες έφεραν μια καθησυχαστική ρουτίνα για την κυρία Ελένη. Κάθε πρωί, αφού έφευγε ο Οδυσσέας για τη δουλειά, εκείνη και ο Λουκάς συναντιόντουσαν στην κουζίνα. Ήταν η ιερή του στιγμή, εκείνο το τελετουργικό της προετοιμασίας ψωμιών, κέικ και μπισκότων, ενώ συζητούσαν για δεινόσαυρους, αστέρια και όλες τις περιέργειες που κατοικούσαν στο λαμπρό μυαλό του αγοριού. Ο Λουκάς άνθιζε σε αυτές τις συναντήσεις. Το χαμόγελό του γινόταν πιο αυθόρμητο, η φωνή του λιγότερο διστακτική, και σιγά σιγά αποκάλυπτε στη γιαγιά του ένα ολόκληρο σύμπαν ονείρων και φόβων που κρατούσε μόνο για τον εαυτό του. Η κυρία Ελένη ανακάλυψε ότι ο εγγονός της είχε μια εντυπωσιακή μνήμη. Θυμόταν ημερομηνίες, αριθμούς, πολύπλοκες ακολουθίες πληροφοριών με μια ανησυχητική ευκολία. Επίσης, παρατηρούσε λεπτομέρειες που άλλοι δεν θα πρόσεχαν, όπως όταν άλλαζε το χτένισμά της ή φορούσε μια διαφορετική απόχρωση κραγιών. Ο Λουκάς είχε έναν μοναδικό τρόπο να βλέπει τον κόσμο και η γιαγιά μάθαινε κάθε μέρα να πλοηγείται σε αυτό το ιδιαίτερο σύμπαν με λεπτότητα και σεβασμό. Αλλά όσο περισσότερο χρόνο περνούσε σε αυτό το σπίτι, τόσο περισσότερο η κυρία Ελένη παρατηρούσε πράγματα που την ενοχλούσαν βαθιά. Η Δάφνη σπάνια αλληλεπιδρούσε με τον Λουκά αυθόρμητα.
Όταν χρειαζόταν να απευθυνθεί στον γιο της, χρησιμοποιούσε έναν μηχανικό, σχεδόν τυπικό τόνο, σαν να εκπλήρωνε μια κοινωνική υποχρέωση. Δεν υπήρχαν πρωινές αγκαλιές, δεν υπήρχαν φιλιά για καληνύχτα, δεν υπήρχαν εκείνες οι στιγμές συνεννόησης που θα έπρεπε να υπάρχουν φυσικά μεταξύ μητέρας και γιου. Ο Οδυσσέας, από την πλευρά του, φαινόταν να μην αντιλαμβάνεται τίποτα. Έφτανε εξαντλημένος από τη δουλειά, δειπνούσε γρήγορα, περνούσε λίγα λεπτά με τον Λουκά πριν το αγόρι κοιμηθεί και μετά κλεινόταν στο γραφείο του μέχρι αργά το βράδυ. Τα Σαββατοκύριακα ταξίδευε συχνά για επαγγελματικές συναντήσεις σε άλλες πόλεις. Ήταν σαν να δραπέτευε από το ίδιο του το σπίτι ή ίσως από μια συζυγική πραγματικότητα που προτιμούσε να μην αντιμετωπίσει. Ένα απόγευμα Τρίτης άλλαξε τα πάντα. Η μέρα είχε ξεκινήσει ζεστή και αποπνικτική, τυπική του αθηναϊκού καλοκαιριού που επέμενε να παρατείνεται μέχρι το φθινόπωρο. Η κυρία Ελένη και ο Λουκάς είχαν περάσει το πρωί ετοιμάζοντας μία τάρτα λεμονιού. Το αγόρι ήταν ιδιαίτερα ενθουσιασμένο επειδή κατάφερε να φτιάξει τη ζύμη χωρίς να σπάσει, ακολουθώντας όλες τις οδηγίες της γιαγιάς του με σχολαστική ακρίβεια. Έβαλαν την τάρτα στον φούρνο και ο Λουκάς ζήτησε να πάρει ένα καινούριο βιβλίο που του είχε αγοράσει ο Οδυσσέας για το ηλιακό σύστημα. Ενώ ο εγγονός της ανέβαινε στο δωμάτιό του, η κυρία Ελένη αποφάσισε να ποτίσει τις ορχιδέες στη βεράντα. Η Δάφνη είχε μια εντυπωσιακή συλλογή από σπάνιες ορχιδέες που βρίσκονταν σε έναν σκεπαστό χώρο στο πλάι του σπιτιού. Ήταν ευαίσθητα λουλούδια που απαιτούσαν ειδική φροντίδα και η ηλικιωμένη γυναίκα είχε προσφερθεί να βοηθήσει στη συντήρησή τους. Πήρε το ποτιστήρι και περπάτησε προς τη βεράντα απολαμβάνοντας το απαλό αεράκι που ερχόταν από τον κήπο. Τότε ήταν που άκουσε τη φωνή της Δάφνης. Ήταν στον κήπο, κοντά στην κλιματαριά καλυμμένη με γιασεμιά μιλώντας στο τηλέφωνο. Ο τόνος της ήταν διαφορετικός από τον συνηθισμένο, πιο τεταμένος, σχεδόν απελπισμένος. Η κυρία Ελένη δεν είχε πρόθεση να κρυφακούσει, αλλά κάτι σε εκείνη τη συζήτηση την έκανε να σταματήσει. «Ξέρω ότι είναι δύσκολο, αλλά πρέπει να κάνεις υπομονή», μιλούσε χαμηλόφωνα η Δάφνη, αλλά η ησυχία του απογεύματος μετέφερε τα λόγια της μέχρι τη βεράντα. «Δεν μπορώ απλώς να του πω την αλήθεια τώρα. Νομίζεις ότι ο Οδυσσέας θα το δεχτεί έτσι απλά, να ανακαλύψει ότι ο γιος που μεγάλωσε για 7 χρόνια δεν είναι δικός του?» Η κυρία Ελένη ένιωσε την καρδιά της να χτυπάει δυνατά. Πλησίασε αργά το κυκλίδωμα που χώριζε τη βεράντα από τον κήπο, κρυμμένη πίσω από μια κολόνα, καλυμμένη με αναρριχητικά φύτα. Δεν μπορούσε να είχε ακούσει καλά. Δεν ήταν δυνατόν. «Φυσικά και αγαπώ τον Λουκά», συνέχισε η Δάφνη και υπήρχε μια αυξανόμενη ενόχληση στη φωνή της. «Αλλά δεν έπρεπε να γίνουν έτσι τα πράγματα. Δεν είχα άλλη επιλογή. Αν δεν είχα προσποιηθεί την εγκυμοσύνη, ο Οδυσσέας δεν θα με παντρευόταν ποτέ. Ξέρεις πολύ καλά πόσο παραδοσιακός είναι, πόσο συντηρητική είναι η οικογένειά του. Ήθελε να γίνει πατέρας, ήθελε να κάνει οικογένεια και εγώ του το έδωσα αυτό». Σιωπή. Η Δάφνη άκουγε κάποιον από την άλλη πλευρά της γραμμής. «Οι εξετάσεις όλες πλαστές, αγάπη μου. Ξέρεις ότι έχω επαφές. Κατάφερα να πλαστογραφήσω κάθε υπερηχογράφημα, κάθε αποτέλεσμα αίματος. Και όταν ήρθε η ώρα, προσποιήθηκα ότι μπήκα σε τοκετό, πήγα σε εκείνη την ιδιωτική κλινική που ξέρεις, και εκεί ήταν το μωρό που είχα βρει μέσω εκείνης της δικηγόρου, μία εντελώς ανεπίσημη υιοθεσία, χωρίς καμία επίσημη καταγραφή. Η βιολογική μητέρα ήταν ένα 17χρονο κορίτσι που δεν είχε τη δυνατότητα να μεγαλώσει το παιδί. Η κυρία Ελένη ένιωσε τα πόδια της να λυγίζουν. Στηρίχτηκε στο σιδερένιο κυκλίδωμα, προσπαθώντας να επεξεργαστεί αυτό που μόλις είχε ακούσει. Ο Λουκάς δεν ήταν βιολογικός γιος του Οδυσσέα. Η Δάφνη είχε σκηνοθετήσει μια ολόκληρη εγκυμοσύνη, είχε πλαστογραφήσει ιατρικές εξετάσεις και είχε κάνει μια παράνομη υιοθεσία. Όλα για να διατηρήσει τον γάμο της, την πολυτελή ζωή της, την κοινωνική της θέση. «Όχι, κανείς δεν θα το μάθει ποτέ», γέλασε τώρα η Δάφνη, ένα νευρικό γέλιο χωρίς χιούμορ. Ο Οδυσσέας είναι τόσο απασχολημένος με την εταιρεία που μετά βίας δίνει προσοχή στον γιο του. Και ακόμα κι αν έδινε, πώς θα το υποψιαζόταν. Ο Λουκάς έχει κάποια παρόμοια χαρακτηριστικά μαζί του από καθαρή σύμπτωση. Και εκείνος ο διαφορετικός τρόπος του αγοριού πάντα τον απέδιδα σε νευρολογικά ζητήματα.
Όλοι το πίστεψαν. Περισσότερη σιωπή. Η κυρία Ελένη ένιωθε ναυτία. Έπρεπε να φύγει από εκεί, έπρεπε να επεξεργαστεί αυτή την καταστροφική πληροφορία. Αλλά τα πόδια της δεν υπάκουαν. «Πρέπει να με εμπιστευτείς», μίλησε η Δάφνη με σταθερότητα. «Σε μερικά χρόνια, όταν ο Λουκάς μεγαλώσει και δεν θα εξαρτάται πια τόσο από μένα, μπορώ να αρχίσω να σχεδιάζω την αποχώρησή μας. Αλλά όχι τώρα. Τώρα πρέπει να διατηρήσω τα προσχήματα. Χρειάζομαι τον Οδυσσέα να συνεχίσει να με συντηρεί, ενώ εγώ μαζεύω αρκετά χρήματα για να ξαναρχίσουμε. Λίγη υπομονή ακόμα». Η κλήση τελείωσε. Η κυρία Ελένη είδε τη Δάφνη να βάζει το κινητό στην επώνυμη τσάντα που κρατούσε και να περπατάει πίσω προς το σπίτι. Περίμενε μερικά λεπτά, προσπαθώντας να ελέγξει την ταραγμένη της αναπνοή, προσπαθώντας να οργανώσει τις σκέψεις που στροβιλίζονταν χαοτικά στο μυαλό της. Όταν τελικά κατάφερε να κινηθεί, επέστρεψε στο σπίτι με τρεμάμενα βήματα. Ο Λουκάς ήταν στο σαλόνι, ξεφυλίζοντας το βιβλίο για το ηλιακό σύστημα. Όταν είδε τη γιαγιά του, το πρόσωπό του φωτίστηκε. «Γιαγιά, ήξερες ότι ο Δίας έχει 79 φεγγάρια», μίλησε το αγόρι ενθουσιασμένο, αγνοώντας τη συναισθηματική αναταραχή της γιαγιάς του. Η κυρία Ελένη προσπάθησε να χαμογελάσει. «Δεν το ήξερα, αγάπη μου, τι καταπληκτικό». Κάθισε δίπλα στον εγγονό της, προσπαθώντας να φανεί φυσιολογική, αλλά τα χέρια της έτρεμαν ελαφρώς. «Η γιαγιά είναι καλά». Ο Λουκάς το παρατήρησε, όπως πάντα παρατηρούσε τα πάντα. «Τα χέρια σας είναι παγωμένα». «Είμαι καλά, αγαπημένε μου. Απλώς έμεινα λίγο στον ήλιο και τώρα νιώθω μια μικρή ζαλάδα. Τίποτα που δεν διορθώνει ένα ποτήρι νερό», χάιδεψε τα μαλλιά του αγοριού με τρυφερότητα. Ο Λουκάς την παρατήρησε με εκείνα τα βαθιά και έξυπνα μάτια, σαν να μπορούσε να διαβάσει πέρα από τις λέξεις. Εκείνο το βράδυ, η κυρία Ελένη δεν μπόρεσε να κοιμηθεί. Έμεινε ξαπλωμένη στο κρεβάτι, κοιτάζοντας το ταβάνι, αναπαράγοντας στο μυαλό της κάθε λέξη που είχε ακούσει. Τι έπρεπε να κάνει? Να το πει στον Οδυσσέα και να καταστρέψει την οικογένειά του. Να κρατήσει το μυστικό και να γίνει συνεργός σε αυτή την απάτη. Και ο Λουκάς, αυτό το γλυκό και ευαίσθητο αγόρι, που επιτέλους είχε βρει ένα ασφαλές λιμάνι μαζί της, τι θα γινόταν αν η αλήθεια ερχόταν στο φως? Σκέφτηκε όλο τον πόνο που ο Οδυσσέας είχε ήδη αντιμετωπίσει στη ζωή του. Τις οικονομικές δυσκολίες της παιδικής ηλικίας, τις άγρυπνες νύχτες μελετώντας και δουλεύοντας, τον αγώνα για να χτίσει την αυτοκρατορία του. Ήταν ένας καλός άνθρωπος που αγαπούσε γνήσια τον γιο του. Το να ανακαλύψει ότι όλα ήταν ένα ψέμα από την αρχή θα μπορούσε να τον καταστρέψει. Αλλά ταυτόχρονα δεν άξιζε να ζει σε ένα ψέμα. Δεν άξιζε να είναι παντρεμένος με μια γυναίκα που τον είχε χειραγωγήσει τόσο υπολογισμένα. Και ο Λουκάς άξιζε να μάθει την αληθινή του καταγωγή, άξιζε να έχει πρόσβαση στην πραγματική του ιστορία. Οι επόμενες μέρες ήταν βασανιστικές για την κυρία Ελένη. Προσπαθούσε να διατηρήσει τη φυσιολογική ρουτίνα με τον Λουκά, αλλά κάθε φορά που κοιτούσε τον εγγονό της, έβλεπε τα κομμάτια ενός παζλ που επιτέλους τέριαζαν. Ο διαφορετικός του τρόπος που η Δάφνη πάντα απέδιδε σε νευρολογικά ζητήματα θα μπορούσε απλώς να είναι η μοναδική προσωπικότητα ενός παιδιού του οποίου οι βιολογικές ρίζες ήταν άγνωστες. Η έλλειψη συναισθηματικού δεσμού της Δάφνης έβγαζε τώρα νόημα. Ποτέ δεν είχε κυοφορήσει αυτό το παιδί, ποτέ δεν είχε νιώσει τις κινήσεις του μέσα της, ποτέ δεν είχε περάσει από τις σωματικές και συναισθηματικές μεταμορφώσεις μιας πραγματικής εγκυμοσύνης. Η Δάφνη από την πλευρά της φαινόταν να μην έχει παρατηρήσει ότι η πεθερά της ήξερε κάτι. Συνέχιζε τη συνηθισμένη της ρουτίνα, βγαίνοντας για κοινωνικές υποχρεώσεις, μιλώντας στο τηλέφωνο με χαμηλούς τόνους όταν νόμιζε ότι ήταν μόνη, διατηρώντας εκείνη την ψυχρή απόσταση από τα πάντα και από όλους. Αλλά η κυρία Ελένη άρχισε να την παρατηρεί με άλλα μάτια. Έβλεπε τώρα την τεχνητότητα σε κάθε της κίνηση, την υπολογισμένη ψυχρότητα σε κάθε λέξη που απευθυνόταν στον Λουκά, το γνήσιο αδιαφορία για την ευημερία του αγοριού. Μια εβδομάδα μετά την ανακάλυψη, τα πράγματα άρχισαν να αλλάζουν πιο φανερά. Η κυρία Ελένη ήταν στην κουζίνα με τον Λουκά, μαθαίνοντάς τον να φτιάχνει τυροπιτάκια, όταν η Δάφνη μπήκε με μια διαφορετική έκφραση. Υπήρχε κάτι στα μάτια της, μια καχυποψία, μια ένταση που δεν υπήρχε πριν.
«Κυρία Ελένη, πρέπει να σας μιλήσω», είπε η Δάφνη με έναν τόνο που προσπαθούσε να ακουστεί χαλαρός, αλλά αποτύγχανε παταγωδώς. «Φυσικά, πάμε στο σαλόνι». Η κυρία Ελένη καθάρισε τα χέρια της στην ποδιά, προσπαθώντας να διατηρήσει την ψυχραιμία της. «Μπορούμε και εδώ». «Λουκά, ανέβα στο δωμάτιό σου», διέταξε η Δάφνη χωρίς να κοιτάξει το γιο της. «Μα μαμά, τα τυροπιτάκια δεν έχουν τελειώσει ακόμα», διαμαρτυρήθηκε το αγόρι. «Τώρα, Λουκά». Η Δάφνη ύψωσε τη φωνή της και ο τόνος της έκανε το αγόρι να μαζευτεί. «Πήγαινε, αγάπη μου, μετά θα τελειώσουμε», προσπάθησε η κυρία Ελένη να απαλύνει τη στιγμή. Ο Λουκάς βγήκε από την κουζίνα με σκυμμένο το κεφάλι, σέρνοντας τα πόδια του. Όταν έμειναν μόνες, η Δάφνη πλησίασε τον πάγκο, με τα πράσινα μάτια της καρφωμένα στα κουρασμένα μάτια της πεθεράς της. «Έχετε έρθει πολύ κοντά με τον Λουκά, περισσότερο από όσο θα ήθελα», άρχισε η Δάφνη, μετρώντας κάθε λέξη. «Σας έχω ήδη πει ότι έχει μια συγκεκριμένη ρουτίνα, ότι δεν μπορεί να έχει πολλά ερεθίσματα. Το να φτιάχνουμε τυροπιτάκια δεν είναι υπερβολικό ερέθισμα, Δάφνη, είναι απλώς μια γιαγιά που περνάει χρόνο με τον εγγονό της», απάντησε η κυρία Ελένη, διατηρώντας σταθερή τη φωνή της. «Ναι, ξέρω τι είναι», σταύρωσε τα χέρια της η Δάφνη, «αλλά νομίζω ότι είναι καλύτερα να γνωρίζετε τα όρια σας. Αυτό είναι το σπίτι μου και ο Λουκάς είναι ο γιος μου. Εγώ αποφασίζω τι είναι καλύτερο για αυτόν». Υπήρχε κάτι στα λόγια της Δάφνης που ακουγόταν σαν απειλή. Η κυρία Ελένη ένιωσε ένα ρίγος να διαπερνά τη ραχοκοκαλιά της. Ήταν δυνατόν η νύφη της να υποψιαζόταν ότι ήξερε το μυστικό. «Ποτέ δεν αμφισβήτησα την εξουσία σου, Δάφνη. Θέλω απλώς να είμαι κοντά στον εγγονό μου», προσπάθησε η κυρία Ελένη να αποφύγει την άμεση αντιπαράθεση. «Τότε μείνετε απλώς κοντά, όχι τόσο μέσα στη ζωή του». Η Δάφνη γύρισε την πλάτη της και βγήκε από την κουζίνα, αφήνοντας μια βαριά σιωπή στον αέρα. Εκείνο το βράδυ, ο Οδυσσέας έφτασε νωρίτερα από τη δουλειά. Φαινόταν κουρασμένος, αλλά ταυτόχρονα ενθουσιασμένος. Κατά τη διάρκεια του δείπνου, έκανε μια ανακοίνωση που τους έπιασε όλους εξαπίνης. «Λοιπόν, έχω μια ιδέα. Τι θα λέγατε να περάσουμε ένα Σαββατοκύριακο στο κτήμα? Έχουμε τόσο καιρό να πάμε. Ο Λουκάς θα ξετρελαινόταν να δει τα ζώα, να αναπνεύσει καθαρό αέρα. Και εσείς επίσης, μαμά, θα σας αρέσει να ξεφύγετε λίγο από την πόλη». Ο Οδυσσέας κοίταξε την οικογένειά του με προσδοκία. «Στο κτήμα». Η Δάφνη φάνηκε έκπληκτη για πρώτη φορά εδώ και πολύ καιρό. «Μα αυτό είναι παρατημένο, Οδυσσέα. Δεν ξέρω καν αν είναι σε κατάσταση. Ο επιστάτης φροντίζει τα πάντα. Του τηλεφώνησα την περασμένη εβδομάδα και είναι όλα καλά. Απλά πρέπει να ετοιμάσουμε τις βαλίτσες μας και να πάμε. Μπορούμε αυτό το Σαββατοκύριακο κιόλας», επέμεινε ο Οδυσσέας. Η κυρία Ελένη παρατήρησε την αντίδραση της Δάφνης. Η νύφη της είχε γίνει κατάχλωμη και τα χέρια της έσφιγγαν την πετσέτα με υπερβολική δύναμη. Υπήρχε φόβος σε εκείνα τα πράσινα μάτια, ένας πραγματικός και αισθητός φόβος. «Δεν νομίζω ότι είναι καλή ιδέα. Ο Λουκάς μπορεί να νιώσει άβολα σε ένα νέο περιβάλλον», αντέτεινε η Δάφνη, αλλά η φωνή της ακουγόταν τρεμάμενη. «Ο Λουκάς πρέπει να βγαίνει περισσότερο, να γνωρίζει διαφορετικά μέρη. Δεν μπορεί να ζει κλεισμένο σε αυτό το σπίτι για πάντα», απάντησε ο Οδυσσέας με μια ασυνήθιστη σταθερότητα. Αποφασίστηκε. «Πάμε το Σάββατο». Εκείνη τη νύχτα η κυρία Ελένη δεν μπόρεσε να κοιμηθεί ξανά. Κάτι σε εκείνη τη συζήτηση για το κτήμα την ενοχλούσε βαθιά. Η αντίδραση της Δάφνης ήταν παράξενη, σχεδόν απελπισμένη. Και όσο περισσότερο το σκεφτόταν, τόσο περισσότερο ένα κακό προαίσθημα μεγάλωνε στο στήθος της. Το επόμενο πρωί, όταν πήγε στο μπάνιο, βρήκε το κινητό της πάνω στον νηπτήρα με μια ειδοποίηση μηνύματος από άγνωστο αριθμό. Το άνοιξε με περιέργεια και ένιωσε το αίμα της να παγώνει στις φλέβες της καθώς διάβαζε τις λέξεις στην οθόνη. «Ξέρει ότι ξέρεις. Μην πας στο κτήμα». Η κυρία Ελένη ξαναδιάβασε το μήνυμα αρκετές φορές, προσπαθώντας να καταλάβει. Ποιος το είχε στείλει? Πώς ήξερε κάποιος ότι είχε ανακαλύψει το μυστικό της Δάφνης και γιατί την προειδοποιούσε για το κτήμα? Πέρασε την υπόλοιπη μέρα σε κατάσταση επιφυλακής. Παρατηρούσε τη Δάφνη διακριτικά, προσπαθώντας να πιάσει οποιοδήποτε σημάδι ότι η νύφη της όντως υποψιαζόταν κάτι. Και όσο περισσότερο παρατηρούσε, τόσο περισσότερο αντιλαμβανόταν τα σημάδια.
Η Δάφνη την απέφευγε, απέστρεφε το βλέμμα της όταν τα βλέμματά τους διασταυρώνονταν, διατηρούσε σύντομες και τυπικές συζητήσεις. Υπήρχε μια ένταση στον αέρα που δεν υπήρχε πριν. Τις επόμενες νύχτες η κυρία Ελένη άκουγε παράξενη κινητικότητα, βήματα στον διάδρομο τα μεσάνυχτα, πόρτες που άνοιγαν και έκλειναν προσεκτικά, ψίθυροι που έρχονταν από τον κάτω όροφο. Μια φορά κατέβηκε και είδε φως αναμένο στο γραφείο του Οδυσσέα, αλλά όταν πλησίασε, το φως έσβησε γρήγορα. Μήπως ήταν η Δάφνη που έψαχνε κάτι, σχεδίαζε κάτι. Την Πέμπτη, 2 μέρες πριν το ταξίδι στο κτήμα, η κυρία Ελένη έγινε μάρτυρας μιας άλλης σκηνής που την αναστάτωσε. Τακτοποιούσε ρούχα στην ντουλάπα της όταν άκουσε τη Δάφνη να μιλάει ξανά στο τηλέφωνο. Η νύφη της ήταν στο διπλανό δωμάτιο, πιθανόν νομίζοντας ότι ήταν μόνη στον πάνω όροφο. «Ναι, ξέρω ότι είναι ρυψοκίνδυνο», μιλούσε η Δάφνη με έναν τεταμένο ψίθυρο, «αλλά δεν έχω άλλη επιλογή. Το ανακάλυψε, είμαι σίγουρη. Το είδα στον τρόπο που με κοιτάζει, στις έμεσες ερωτήσεις που κάνει. Δεν μπορώ να την αφήσω να το πει στον Οδυσσέα». Παύση. Η κυρία Ελένη πλησίασε τον τοίχο, προσπαθώντας να ακούσει καλύτερα. Το κτήμα είναι τέλειο. Είναι απομονωμένο. Δεν έχει γείτονες τριγύρω. Και ο επιστάτης θα είναι εκεί μόνο την Παρασκευή για να ετοιμάσει το σπίτι. Μετά από αυτό θα φύγει. Θα είμαστε εντελώς μόνοι το Σάββατο, συνέχισε η Δάφνη, και υπήρχε μια ψυχρή αποφασιστικότητα στη φωνή της που έκανε την κυρία Ελένη να τρέμει. «Δεν θα κάνω τίποτα στον Λουκά, προφανώς. Εξακολουθεί να είναι ο γιος μου στα μάτια του Οδυσσέα. Αλλά η γριά, αυτή είναι πρόβλημα. Αν ανοίξει το στόμα της, ό,τι έχτισα τα τελευταία 8 χρόνια θα καταρρεύσει. Δεν θα το αφήσω να συμβεί». Η κλήση τελείωσε. Η κυρία Ελένη έμεινε παράλυτη, ακουμπισμένη στον τοίχο, προσπαθώντας να επεξεργαστεί αυτό που μόλις είχε ακούσει. Η Δάφνη σχεδίαζε κάτι εναντίον της, κάτι που θα περιλάμβανε εκείνο το Σαββατοκύριακο στο κτήμα, μακριά από τα πάντα και από όλους. Το ανώνυμο μήνυμα έβγαζε τώρα νόημα. Κάποιος προσπαθούσε να την προστατεύσει, αλλά ποιος? Ποιος άλλος ήξερε το μυστικό της Δάφνης? Ποιος είχε συμφέρον να προστατεύσει την κυρία Ελένη? Σκέφτηκε να τα πει όλα στον Οδυσσέα αμέσως, αλλά κάτι την σταμάτησε. Κι αν δεν την πίστευε, κι αν νόμιζε ότι ήταν απλώς παράνοια μιας ηλικιωμένης γυναίκας, η Δάφνη είχε 8 χρόνια γάμου, είχε χτίσει μια άψογη εικόνα αφοσιωμένης συζύγου. Ο Οδυσσέας ήταν τόσο απομακρυσμένος από την οικιακή πραγματικότητα, που ίσως να μην αντιλαμβανόταν καν τα σημάδια που η κυρία Ελένη έβλεπε τόσο καθαρά. Και υπήρχε ο Λουκάς. Αν η αλήθεια ερχόταν στο φως απότομα, το αγόρι θα ήταν αυτό που θα επηρεαζόταν περισσότερο. Θα μπορούσε να απομακρυνθεί από τον Οδυσσέα, να σταλεί σε κάποιο ίδρυμα, ενώ θα διευθετούνταν τα νομικά ζητήματα της παράτυπης υιοθεσίας. Θα μπορούσε να χάσει τη μοναδική πατρική φιγούρα που γνώριζε. Θα μπορούσε να χωριστεί από τη γιαγιά που τόσο αγαπούσε. Η κυρία Ελένη πέρασε την Παρασκευή σε κατάσταση σιωπηλού τρόμου. Έκανε τις φυσιολογικές της δραστηριότητες, μαγείρευε με τον Λουκά, συζητούσε με τον Οδυσσέα όταν εκείνος γύριζε από τη δουλειά, αλλά το μυαλό της δεν σταματούσε να δουλεύει. Θα έπρεπε να προσποιηθεί ότι είναι άρρωστη και να μην πάει στο κτήμα. Θα έπρεπε να τα πει όλα στον Οδυσσέα. Θα έπρεπε απλώς να πάρει τα πράγματά της και να φύγει από αυτό το σπίτι όσο υπήρχε ακόμα χρόνος. Αλλά κάθε φορά που σκεφτόταν να φύγει, κοιτούσε τον Λουκά. Το αγόρι είχε δεθεί τόσο πολύ μαζί της. Για πρώτη φορά στη ζωή του είχε κάποιον που τον αγαπούσε άνευόρον, που περνούσε χρόνο μαζί του, που τον έκανε να νιώθει ξεχωριστός. Πώς θα μπορούσε να τον εγκαταλείψει τώρα? Το βράδυ της Παρασκευής, όταν έβαλε τον Λουκά για ύπνο, το αγόρι κράτησε το χέρι της σφιχτά. «Η γιαγιά θα έρθει όντως στο κτήμα μαζί μας αύριο?» ρώτησε με τα μάτια γεμάτα ελπίδα. «Θα έρθω, αγάπη μου. Δεν θα σε άφηνα ποτέ μόνος σου», φίλησε η κυρία Ελένη το μέτωπο του εγγονού της, νιώθοντας την καρδιά της να σφίγγεται. «Σ' αγαπώ, γιαγιά», ψιθύρισε ο Λουκάς πριν κλείσει τα μάτια του. «Κι εγώ σ' αγαπώ, αγγελούδι μου, περισσότερο από όσο φαντάζεσαι». Βγήκε από το δωμάτιο με δάκρυα στα μάτια. Στον διάδρομο συνάντησε τη Δάφνη να στέκεται κοντά στη σκάλα. Η νύφη της την παρατηρούσε με μια ανεξιχνίαστη έκφραση. «Έτοιμη για αύριο, κυρία Ελένη?» ρώτησε η Δάφνη, και υπήρχε κάτι
το δυσίωνο στον φαινομενικά χαλαρό τόνο της. «Έτοιμη», απάντησε η κυρία Ελένη, σηκώνοντας το πηγούνι της και συναντώντας τα πράσινα μάτια της νύφης της χωρίς να αποστρέψει το βλέμμα. «Θα είναι ένα αξέχαστο Σαββατοκύριακο». Η Δάφνη χαμογέλασε, αλλά δεν ήταν ένα χαμόγελο χαράς. Ήτανε το χαμόγελο κάποιου που έχει ένα σχέδιο. Ένα σχέδιο στο οποίο η κυρία Ελένη ήταν μέρος, είτε το ήθελε είτε όχι. «Ναι, θα είναι όντως αξέχαστο», κατέβηκε αργά τις σκάλες η Δάφνη και η κυρία Ελένη έμεινε εκεί όρθια βλέποντάς την να εξαφανίζεται στον κάτω όροφο. Εκείνη τη νύχτα, για τελευταία φορά πριν το ταξίδι, η κυρία Ελένη έλαβε άλλο ένα μήνυμα από τον άγνωστο αριθμό. Αυτή τη φορά ήταν πιο άμεσο. «Αν πας, μην μείνεις ποτέ μόνη μαζί της. Να είσαι πάντα κοντά στον Οδυσσέα ή τον Λουκά. Και μην δεχτείς τίποτα που θα σου προσφέρει να πιείς ή να φας. Εμπιστεύσουμε». Η κυρία Ελένη αποθήκευσε τον αριθμό, πληκτρολόγησε μια απάντηση, ρωτώντας ποιος ήταν, αλλά το μήνυμα δεν παραδόθηκε. Ο αριθμός ήταν μπλοκαρισμένος ή εκτός δικτύου. Έμεινε να κοιτάζει την οθόνη του κινητού για πολλά λεπτά, νιώθοντας τον φόβο και την αποφασιστικότητα να παλεύουν μέσα της. Αν η Δάφνη σχεδίαζε κάτι, η κυρία Ελένη έπρεπε να είναι προετοιμασμένη. Έπρεπε να είναι προσεκτική σε κάθε κίνηση, σε κάθε λέξη, σε κάθε ευκαιρία. Και πάνω απ' όλα έπρεπε να προστατεύσει τον Λουκά. Εκείνο το αθώο αγόρι που ποτέ δεν ζήτησε να είναι μέρος όλης αυτής της απάτης, που ποτέ δεν άξιζε μια μητέρα που τον αντιμετώπιζε σαν πιόνι σε ένα παιχνίδι συμφερόντων. Σηκώθηκε από το κρεβάτι και πήγε στο παράθυρο. Κάτω, ο κήπος ήταν βυθισμένος στο σκοτάδι, φωτισμένος μόνο από το αχνό φως των φανοστατών του δρόμου. Όλα φαίνονταν τόσο ήρεμα, τόσο φυσιολογικά, αλλά η κυρία Ελένη ήξερε ότι επρόκειτο να μπει σε μια καταιγίδα. Μια καταιγίδα που θα μπορούσε να καταστρέψει τα πάντα ή που θα μπορούσε επιτέλους να φέρει την αλήθεια στο φως. Σκέφτηκε τη ζωή της. 72 χρόνια αγώνων, θυσιών, ξεπεράσματος εμποδίων. Είχε μεγαλώσει έναν γιο μόνη της, είχε νικήσει τη φτώχεια, είχε αντιμετωπίσει τη χειρία με αξιοπρέπεια. Δεν θα ήταν τώρα τόσο κοντά στο τέλος που θα άφηνε κάποια σαν τη Δάφνη να την εκφοβήσει. Αν έπρεπε να πάει σε εκείνο το κτήμα, θα πήγαινε. Αλλά θα πήγαινε προετοιμασμένη, θα πήγαινε σε επαγρύπνηση, θα πήγαινε αποφασισμένη να προστατεύσει τον εγγονό της με κάθε κόστος. Και όταν όλα θα τελείωναν με τον έναν ή τον άλλο τρόπο, η αλήθεια θα αποκαλυπτόταν. Γιατί μυστικά τόσο μεγάλα όσο αυτό ποτέ δεν μένουν θαμμένα για πάντα. Το πρωί του Σαββάτου ο ήλιος ανέτειλε λαμπερός πάνω από την Αθήνα. Ήταν μια όμορφη μέρα, με γαλανό ουρανό και ευχάριστη θερμοκρασία. Το είδος της τέλειας μέρας για μια εκδρομή στην εξοχή, για οικογενειακές στιγμές, για τη δημιουργία ευτυχισμένων αναμνήσεων. Αλλά καθώς η κυρία Ελένη έβαζε τη μικρή της βαλίτσα στο πορτμπαγκάζ του αυτοκινήτου, νιώθοντας το διαπεραστικό βλέμμα της Δάφνης στην πλάτη της, ήξερε ότι εκείνο το Σαββατοκύριακο θα ήταν οτιδήποτε άλλο, εκτός από ευτυχισμένο. Θα ήταν η στιγμή της αλήθειας. Και η αλήθεια, όταν επιτέλους αναδύεται από τις σκιές, έχει τη δύναμη να καταστρέφει ή να απελευθερώνει. Μπήκε στο αυτοκίνητο δίπλα στον Λουκά, που κρατούσε το χέρι της με εμπιστοσύνη. Ο Οδυσσέας οδηγούσε ενθουσιασμένος, μιλώντας για τα σχέδια της ημέρας. Και η Δάφνη, καθισμένη στη θέση του συνοδηγού, κοιτούσε έξω από το παράθυρο με ένα χαμόγελο που δεν έφτανε στα μάτια της. Ένα χαμόγελο που η κυρία Ελένη αναγνώρισε ως τον πρόλογο για κάτι τρομερό που επρόκειτο να συμβεί. Το ταξίδι μέχρι το κτήμα κράτησε λίγο περισσότερο από 2 ώρες. Βγήκαν από την Αθήνα, από την Εθνική Οδό, Αθηνών Λαμίας, αφήνοντας πίσω τους το τσιμέντο και τη φασαρία της Μητρόπολης, κατευθυνόμενοι προς την επαρχία. Το τοπίο άλλαζε σταδιακά. Τα κτίρια έδιναν τη θέση τους σε καλλιέργειες. Οι πολυσύχναστοι δρόμοι μετατρέπονταν σε δρόμους περιτριγυρισμένους από πράσινο. Ο Λουκάς ήταν μαγεμένος, κολλημένος στο παράθυρο, δείχνοντας κάθε αγελάδα, κάθε άλογο, κάθε διαφορετικό δέντρο που έβλεπε. Η κυρία Ελένη προσπαθούσε να συμμεριστεί τον ενθουσιασμό του εγγονού της, αλλά η καρδιά της ήταν βαριά από ανησυχία. Παρατηρούσε τη Δάφνη από τον καθρέφτη. Η νύφη της διατηρούσε μια άκαμπτη στάση, με τους ώμους της τεταμένους και έπαιζε με το κινητό της με νευρικές κινήσεις. Ο Οδυσσέας, αγνοώντας την ένταση που πλανιόταν στον αέρα,
Σιγοτραγουδούσε μαζί με το ραδιόφωνο και σχολίαζε πόσο χαρούμενος ήταν που επιτέλους έβρισκε χρόνο για την οικογένεια. Το κτήμα βρισκόταν στα περίχωρα της Χαλκίδας, σε μια περιοχή απομακρυσμένη από τον κεντρικό δρόμο. Μπήκαν σε έναν χωματόδρομο που ελισσόταν ανάμεσα σε ευκαλύπτους. Μετά από λίγα λεπτά έφτασαν σε μια ξύλινη πύλη που ο Οδυσσέας άνοιξε με ένα παλιό κλειδί. Η ιδιοκτησία ήταν μεγάλη, με ένα κεντρικό σπίτι σε απικιακό στυλ. Έναν αχυρώνα στο βάθος, μια τεχνητή λίμνη και πολύ πράσινο τριγύρω. Το σπίτι ήταν σιωπηλό όταν έφτασαν. Ο επιστάτης είχε ετοιμάσει τα πάντα όπως του είχε ζητήσει ο Οδυσσέας, ανοίγοντας παράθυρα, καθαρίζοντας τα δωμάτια και αφήνοντας το ψυγείο γεμάτο, αλλά είχε ήδη φύγει όπως συνήθιζε τα Σαββατοκύριακα. Ήταν εντελώς μόνη σε εκείνο το απομονωμένο κομμάτι γης. Το σπίτι είχε μια νοσταλγική ατμόσφαιρα. Έπιπλα από μασίφ ξύλο, τείχη με ξεθοριασμένη λουλουδάτη ταπετσαρία, μια μυρωδιά ναφθαλίνης αναμεμειγμένη με μούχλα. Ο Οδυσσέας είπε ότι αυτό το κτήμα ανήκε στους παππούδες της Δάφνης και ότι το είχε κληρονομήσει πριν από μερικά χρόνια. Σπάνια έρχονταν εδώ, το σπίτι έμενε κλειστό τον περισσότερο καιρό, μια εγκαταλελειμμένη περιουσία που κανείς δεν τολμούσε να πουλήσει για συναισθηματικούς λόγους που η Δάφνη ποτέ δεν είχε αναλύσει. Ο Λουκάς εξερεύνησε κάθε γωνιά με προσεκτική περιέργεια. Δεν ήταν από αυτούς που ενθουσιάζονταν εύκολα με τα καινούργια πράγματα, αλλά υπήρχε κάτι στην απλότητα αυτού του μέρους που τον προσέλκυε. Η κυρία Ελένη τον ακολουθούσε από κοντά, ποτέ δεν απομακρυνόταν πολύ, πάντα προσεκτική στις κινήσεις της Δάφνης. Ο Οδυσσέας πρότεινε ένα γεύμα στην ύπαιθρο. Έστησαν ένα τραπέζι κάτω από τη σκιά μιας μεγάλης μάγκο στον μπροστινό κήπο. Το φαγητό που είχε αφήσει ο επιστάτης ήταν απλό αλλά νόστιμο. Ψητό κρέας, πατάτες, σαλάτα, λευκό ρύζι. Ο Λουκάς έφαγε με ασυνήθιστη όρεξη, ενθουσιασμένος με αυτό το διαφορετικό πικνίκ. Η κυρία Ελένη ανάγκαζε τον εαυτό της να φάει, αλλά κάθε μπουκιά κατέβαινε με δυσκολία. Η Δάφνη μετά βίας άγγιξε το φαγητό. Κοιτούσε συνεχώς το κινητό της, τσέκαρε την ώρα και τα μάτια της περιπλανιόντουσαν στο κτήμα σαν να έψαχνε κάτι ή να σχεδίαζε κάτι. Ο Οδυσσέας δεν φαινόταν να παρατηρεί την παράξενη συμπεριφορά της γυναίκας του, ήταν πολύ απασχολημένος βγάζοντας φωτογραφίες στον Λουκά, προσπαθώντας να απαθανατήσει αυτή τη σπάνια στιγμή της οικογένειας ενωμένης. Μετά το γεύμα, ο Οδυσσέας πρότεινε να δείξουν τη λίμνη στον Λουκά. Ήταν μια τεχνητή λίμνη που ο παππούς της Δάφνης είχε χτίσει δεκαετίες πριν, περιτριγυρισμένη από μπαμπού και με μερικά ξύλινα παγκάκια στην όχθη. Περπάτησαν στο κτήμα και η κυρία Ελένη παρέμενε πάντα δίπλα στο Λουκά, κρατώντας σφιχτά το χέρι του. Η λίμνη ήταν όμορφη, παρά την εγκατάλειψη. Το νερό ήταν πράσινο και στάσιμο, καλυμμένο σε ορισμένα σημεία από νούφαρα. Υπήρχαν άγριες πάπιες που κολυμπούσαν ήρεμα και ο ήχος των πουλιών ερχόταν από τα δέντρα γύρω. Ο Λουκάς μαγεύτηκε, ειδικά όταν ένας βάτραχος πήδηξε πολύ κοντά του. Το αγόρι έσκυψε για να παρατηρήσει το ζώο από κοντά και ο Οδυσσέας εκμεταλλεύτηκε την ευκαιρία για να βγάλει κι άλλες φωτογραφίες. Εκείνη τη στιγμή, το κινητό του, Οδυσσέα χτύπησε. Ήταν μια επίγουσα κλήση από τη δουλειά, ένα πρόβλημα σε ένα διεθνές συμβόλαιο που χρειαζόταν την άμεση προσοχή του. Ζήτησε συγγνώμη και απομακρύνθηκε για να απαντήσει, περπατώντας πίσω προς το σπίτι, ενώ μιλούσε στα αγγλικά με κάποιον από την άλλη πλευρά της γραμμής. Η Δάφνη, η κυρία Ελένη και ο Λουκάς έμειναν μόνοι στην όχθη της λίμνης. Η σιωπή μεταξύ των τριών γενεών ήταν βαριά, φορτωμένη με ανίποτες εντάσεις. Η Δάφνη παρατηρούσε τον γιο της να παίζει με κλαδάκια στην όχθη, αλλά το βλέμμα της ήταν απόμακρο, χαμένο σε σκέψεις που η κυρία Ελένη προτιμούσε να μην φαντάζεται. «Λουκά, γιατί δεν πας να δεις αν θα βρεις κι άλλους βατράχους εκεί κοντά σε εκείνες τις πέτρες», πρότεινε ξαφνικά η Δάφνη, δείχνοντας μια πιο απομακρυσμένη περιοχή. «Μπορώ, μαμά». Το αγόρι κοίταξε τη μητέρα του με έκπληξη, δεν ήταν συνηθισμένο να του προτείνει να εξερευνήσει κάτι ελεύθερα. «Μπορείς, αλλά μην απομακρυνθείς πολύ», προσπάθησε να χαμογελάσει η Δάφνη. Ο Λουκάς έφυγε τρέχοντας προς τις πέτρες, ενθουσιασμένος με την απροσδόκητη άδεια. Η κυρία Ελένη έκανε να τον ακολουθήσει, αλλά η Δάφνη την σταμάτησε με ένα άγγιγμα στο χέρι. «Αφήστε τον να εξερευνήσει λίγο μόνος του, πρέπει να σας μιλήσω». Η φωνή της Δάφνης ήταν χαμηλή, ελεγχόμενη, αλλά υπήρχε μια υποβόσκουσα ένταση
που ήταν αδύνατο να αγνοηθεί. «Για ποιο πράγμα?» Η κυρία Ελένη αντιμετώπισε το βλέμμα της νύφης της. «Ξέρετε για ποιο πράγμα?» Άφησε το χέρι της πεθεράς της η Δάφνη και σταύρωσε τα δικά της χέρια. «Είδα τον τρόπο που με κοιτάτε εδώ και μέρες. Σας άκουσα όταν σταματήσατε στη βεράντα εκείνο το απόγευμα. Ξέρω ότι ξέρετε». Η κυρία Ελένη ένιωσε την καρδιά της να χτυπάει δυνατά, αλλά διατήρησε την ήρεμη έκφρασή της. «Δεν ξέρω για τι πράγμα μιλάς, Δάφνη. Μην με προσβάλλετε προσποιούμενη την άγνοια». Έκανε ένα βήμα μπροστά η Δάφνη και υπήρχε κάτι επικίνδυνο στα πράσινα μάτια της. «Ακούσατε τη συζήτησή μου. Ανακαλύψατε για τον Λουκά. Και τώρα τι θέλετε? Θέλετε να το πείτε στον Οδυσσέα και να καταστρέψετε αυτή την οικογένεια. Αυτή η οικογένεια είναι ήδη κατεστραμμένη, Δάφνη. Είναι χτισμένη πάνω σε ψέματα», απάντησε με σταθερότητα η κυρία Ελένη. «Ο Οδυσσέας αξίζει να μάθει την αλήθεια». «Την αλήθεια?» γέλασε η Δάφνη, αλλά ήταν ένα πικρό γέλιο, χωρίς χαρά. «Και ποια θα ήταν αυτή η αλήθεια? Ότι του έδωσα την οικογένεια που πάντα ήθελε, ότι ο Λουκάς έχει έναν παρόντα πατέρα, μια άνετη ζωή, ευκαιρίες που δεν θα είχε ποτέ αν είχε μείνει με μια έφηβη μητέρα χωρίς πόρους. Νομίζετε ότι θα κάνατε χάρη λέγοντάς το? Εξαπάτησες το γιο μου, πλαστογράφησες έγγραφα, είπες ψέματα για μια ολόκληρη εγκυμοσύνη. Αυτό είναι έγκλημα, Δάφνη. Και πάνω απ' όλα είναι μια ασυγχώρητη προδοσία». Η κυρία Ελένη προσπαθούσε να κρατήσει χαμηλά τη φωνή της για να μην τρομάξει τον Λουκά που βρισκόταν μερικά μέτρα μακριά. «Έγκλημα», πλησίασε περισσότερο η Δάφνη. «Ξέρετε τι είναι έγκλημα? Να πάρεις ένα παιδί από το μοναδικό σπίτι που γνωρίζει. Να κάνεις ένα αγόρι σαν τον Λουκά με όλες τις ιδιαιτερότητές του, να περάσει ένα τραύμα αποχωρισμού, να πεταχτεί στο σύστημα ενώ οι δικαστικές μάχες σέρνονται. Να καταστρέψεις τη ζωή ενός καλού ανθρώπου σαν τον Οδυσσέα. Αυτό ναι θα ήταν έγκλημα». Η κυρία Ελένη αντιλήφθηκε ότι απομακρύνονταν από τον Λουκά. Η Δάφνη περπατούσε αργά και εκείνη την ακολουθούσε, κρατώντας πάντα την ύφη της στο οπτικό της πεδίο. Πλησίαζαν στο πίσω μέρος του κτήματος, όπου υπήρχε μια πιο απομονωμένη περιοχή με φυτεία μπαμπού. «Και τι προτείνεις λοιπόν? Να σιωπήσω ενώ εσύ συνεχίζεις να ζεις αυτή την απάτη? Ενώ χρησιμοποιείς τον γιο μου και τον εγγονό μου για τα δικά σου συμφέροντα?» ρώτησε η κυρία Ελένη. «Προτείνω να σκεφτείτε πολύ καλά πριν πάρετε οποιαδήποτε απόφαση», σταμάτησε να περπατάει η Δάφνη και γύρισε εντελώς προς την πεθερά της. «Γιατί μόλις ανοίξετε το στόμα σας, δεν υπάρχει επιστροφή. Ο Οδυσσέας θα με μισήσει, θα θέλει να μου τα πάρει όλα, συμπεριλαμβανομένου του Λουκά. Και ξέρετε ποιος άλλος θα υποφέρει από αυτό? Το αγόρι. Εκείνο το ευαίσθητο αγόρι που επιτέλους βρήκε λίγη σταθερότητα στη ζωή του». Η κυρία Ελένη πήγαινε να απαντήσει όταν είδε κάτι που την έκανε να παγώσει. Πίσω από τη Δάφνη, ανάμεσα στα μπαμπού, υπήρχε μια περιοχή με ανασκαμμένο χώμα. Ένας ανοιχτός λάκκος, ορθογώνιος, με μήκος περίπου 2 μέτρα και βάθος 1 μέτρο. Δίπλα ένα φτιάρι ακουμπισμένο σε ένα δέντρο. Το αίμα της πάγωσε στις φλέβες της. «Τι είναι αυτό?» ρώτησε δείχνοντας τον λάκκο. Η Δάφνη γύρισε να κοιτάξει και την ξανακοίταξε με μια έκφραση που δεν προσπαθούσε πλέον να κρύψει τίποτα. Ήταν καθαρή, ψυχρή αποφασιστικότητα. «Είναι ένα πρόβλημα που πρέπει να λυθεί», μίλησε η Δάφνη με μια τρομακτική ηρεμία. Εκείνη τη στιγμή η κυρία Ελένη τα κατάλαβε όλα. Το ξαφνικό ταξίδι στο κτήμα, η επιμονή του Οδυσσέα να έρθουν, ο επιστάτης που ετοίμασε τα πάντα και έφυγε, εκείνος ο λάκκος που σαφώς δεν ήταν για κυπουρική, όπως είχε πει η Δάφνη, στο τηλέφωνο όταν ζήτησε να τον σκάψουν. Όλα είχαν σχεδιαστεί. Η Δάφνη είχε χειραγωγήσει τον Οδυσσέα για να τους φέρει εκεί, σε αυτό το απομονωμένο μέρος, όπου κανείς δεν θα άκουγε, κανείς δεν θα έβλεπε. «Είσαι τρελή», έκανε ένα βήμα πίσω η κυρία Ελένη. «Δεν θα καταφέρεις να κάνεις αυτό που σκέφτεσαι». «Δεν είμαι τρελή. Είμαι πρακτική», προχώρησε η Δάφνη. «Είστε μία απειλή για όλα όσα έχτισα. Δεν μπορώ να σας αφήσω να καταστρέψετε τη ζωή μου». «Και ο Λουκάς? Νομίζεις ότι δεν θα του λείψω, ότι ο Οδυσσέας δεν θα υποψιαστεί?» Η κυρία Ελένη συνέχιζε να οπισθοχωρεί, αλλά η Δάφνη την ακολουθούσε βήμα-βήμα. «Θα πω ότι νιώσατε αδιαθεσία, ότι πάθατε κάτι ξαφνικό. Αυτά συμβαίνουν σε ηλικιωμένους. Και όσο για τον Λουκά, είναι παιδί.
Θα το ξεπεράσει. Η Δάφνη σχεδόν ψιθύριζε τώρα, σαν να μοιραζόταν ένα μυστικό. Η κυρία Ελένη κοίταξε απελπισμένα γύρω της. Πού ήταν ο Οδυσσέας, πού ήταν ο Λουκάς? Προσπάθησε να φωνάξει, αλλά η Δάφνη ήταν πιο γρήγορη. Έσπρωξε την πεθερά της με δύναμη, κάνοντάς την να σκοντάψει προς τα πίσω. Η κυρία Ελένη έχασε την ισορροπία της και έπεσε μέσα στον λάκκο, χτυπώντας την πλάτη της στο σκληρό έδαφος. Ο πόνος ήταν έντονος. Προσπάθησε να σηκωθεί, αλλά τα χέρια της έτρεμαν, τα πόδια της δεν ανταποκρίνονταν σωστά. Η Δάφνη πήρε το φτιάρι και άρχισε να ρίχνει χώμα πάνω της. Όχι πολύ, απλώς αρκετό για να την κρατήσει παγιδευμένη εκεί, ανίκανη να βγει μόνη της. «Λυπάμαι που πρέπει να γίνει έτσι», μιλούσε η Δάφνη ενώ δούλευε, και υπήρχαν δάκρυα στα μάτια της τώρα, αλλά τα χέρια της δεν σταματούσαν. «Αλλά δεν έχω άλλη επιλογή. Δεν θα τα χάσω όλα εξαιτίας σας». Η κυρία Ελένη προσπαθούσε να προστατεύσει το πρόσωπό της από το χώμα που έπεφτε. Έφτινε, έβηχε, προσπαθούσε να κινηθεί, αλλά το βάρος του χώματος την κρατούσε όλο και πιο παγιδευμένη. Η απόγνωση την κυρίευσε. Θα πέθαινε εκεί, σε εκείνη την κρύα τρύπα, μακριά από όλα όσα γνώριζε, χωρίς να μπορέσει να αποχαιρετήσει τον Οδυσσέα, χωρίς να μπορέσει να αγκαλιάσει τον Λουκά μία τελευταία φορά. Τότε ήταν που άκουσε φωνές από μακριά. Κραυγές, βήματα που έτρεχαν. Η Δάφνη σταμάτησε να ρίχνει χώμα και κοίταξε πίσω, τρομαγμένη. Ο Οδυσσέας εμφανίστηκε ανάμεσα στα μπαμπού, τρέχοντας απελπισμένος, και πίσω του ερχόταν μια άλλη φιγούρα, μια μεσήλικη γυναίκα που η κυρία Ελένη άργησε μερικά δευτερόλεπτα να αναγνωρίσει. Ήταν η Ιωάννα, η οικονόμος που δούλευε στην έπαυλη εδώ και χρόνια, εκείνη που ήταν πάντα διακριτική και αποτελεσματική, που φαινόταν αόρατη αλλά έβλεπε τα πάντα. «Δάφνη, τι κάνεις?» φώναξε ο Οδυσσέας με φρίκι, βλέποντας τη σκηνή. «Η μητέρα μου». Έτρεξε προς το λάκκο και πήδηξε μέσα, απομακρύνοντας το χώμα από πάνω από την κυρία Ελένη με τα χέρια του, βοηθώντας την να καθίσει, ελέγχοντας αν ήταν καλά. Τα χέρια του έτρεμαν, το πρόσωπό του ήταν κάτασπρο από το σοκ. Η Δάφνη παρέμεινε παράλυτη, κρατώντας το φτιάρι, ανίκανη να αντιδράσει ή να φύγει. Η Ιωάννα την πλησίασε και της άρπαξε το εργαλείο από τα χέρια με σταθερότητα. «Ιωάννα, πώς εσύ, τι εσύ?» Ο Οδυσσέας ήταν μπερδεμένος, προσπαθώντας να τα επεξεργαστεί όλα ταυτόχρονα, ενώ βοηθούσε τη μητέρα του να βγει από τον λάκκο. «Ήταν ο Λουκάς, κύριε Οδυσσέα», μίλησε η Ιωάννα με τρεμάμενη φωνή. «Μου έστειλε ένα βίντεο. Έδειχνε αυτήν, την κυρία Δάφνη, να ρίχνει χώμα στον λάκκο νωρίτερα σήμερα, κάνοντας πρόβα. Και είχε και ήχο συνομιλίες της στο τηλέφωνο που σχεδίαζε όλα αυτά. Τα κατέγραψε όλα και μου τα έστειλε, ζητώντας μου να σας ειδοποιήσω. Προσπάθησα να σας καλέσω, αλλά ήσασταν απασχολημένος στην κλίση της δουλειάς, οπότε πήρα το αυτοκίνητό μου και ήρθα όσο πιο γρήγορα μπορούσα». Ο Οδυσσέας κοίταξε τη Δάφνη με μια έκφραση πόνου και προδοσίας που ράγιζε την καρδιά. «Θεέ μου, Δάφνη, τι έκανες, γιατί?» Η Δάφνη άρχισε να κλαίει. Δεν ήταν δάκρυα μεταμέλειας, ήταν δάκρυα απόγνωσης κάποιου που είδε τα σχέδιά του να καταραίουν. «Έπρεπε, Οδυσσέα», ανακάλυψε για τον Λουκά. «Θα σου τα έλεγε όλα. Θα κατέστρεφε την οικογένειά μας». «Για τον Λουκά, τι για τον γιο μου?» Ο Οδυσσέας βοήθησε την κυρία Ελένη να καθίσει σε έναν κοντινό κορμό δέντρου και στράφηκε προς τη γυναίκα του. Τότε ήταν που όλα ήρθαν στο φως. Ανάμεσα σε λυγμούς και κομμένες λέξεις, η Δάφνη τα είπε όλα. Η ψεύτικη εγκυμοσύνη, οι πλαστές εξετάσεις, η παράνομη υιοθεσία, τα πάντα. Κάθε λέξη ήταν μια μαχαιριά στην καρδιά του Οδυσσέα. Άκουγε σιωπηλά το πρόσωπό του να αλλάζει όλα τα χρώματα, από την οχρότητα στο κόκκινο του συγκρατημένου θυμού. «Άρα ο γιος μου, το αγόρι που μεγάλωσα, που αγαπώ, δεν είναι...» «Είπες ψέματα για τα πάντα». Ο Οδυσσέας δυσκολευόταν να σχηματίσει τις προτάσεις. «Και θα προσπαθούσες να σκοτώσεις τη μητέρα μου γι' αυτό?» «Δεν θα σκότωνα», προσπάθησε να δικαιολογηθεί η Δάφνη. «Απλώς θα το έκανα να φανεί ότι ήταν φυσικό, είναι ηλικιωμένη, αυτά συμβαίνουν». «Ακούς την παραφροσύνη που λες», φώναξε ο Οδυσσέας, και ήταν η πρώτη φορά που η κυρία Ελένη έβλεπε τον γιο της να χάνει τον έλεγχο με αυτόν τον τρόπο. «Θα έθαβες τη μητέρα μου ζωντανή»,
Πώς δεν είδα ποια πραγματικά είσαι, πώς ήμουν τόσο τυφλός. Ο Λουκάς εμφανίστηκε ανάμεσα στα μπαμπού εκείνη τη στιγμή, κρατώντας το τάμπλετ του. Είχε δει τα πάντα, είχε καταγράψει τα πάντα με την κάμερα της συσκευής. Το αγόρι πλησίασε αργά, με τα μάτια γεμάτα δάκρυα, το κορμάκι του να τρέμει. «Συγγνώμη, μαμά», μίλησε χαμηλόφωνα ο Λουκάς. «Αλλά η γιαγιά είναι η οικογένειά μου. Έπρεπε να την προστατεύσω». Η Δάφνη κοίταξε τον γιο της, εκείνο, το αγόρι που ποτέ δεν αγάπησε πραγματικά όπως θα έπρεπε μια μητέρα, και κάτι έσπασε οριστικά στο πρόσωπό της. Έπεσε στα γόνατα, στο χώμα, καλύπτοντας το πρόσωπό της με τα χέρια της, κλαίγοντας με λυγμούς ανεξέλεγκτα. Ο Οδυσσέας πήρε το κινητό του και κάλεσε την αστυνομία. Ενώ μιλούσε, κοιτούσε τη γυναίκα του με ένα μείγμα θλίψης και αηδίας. Όταν έκλεισε, πλησίασε τον Λουκά και αγκάλιασε το αγόρι σφιχτά. «Ήσουν πολύ γενναίος», ψιθύρισε ο Οδυσσέας στο γιο του. «Πολύ γενναίος και πολύ έξυπνος. Έσωσες τη γιαγιά». Ο Λουκάς κοίταξε την κυρία Ελένη, η οποία, ακόμα και ταραγμένη και λερωμένη με χώμα, χαμογέλασε στον εγγονό της μέσα από τα δάκρυα. Το αγόρι απελευθερώθηκε από τον πατέρα του και έτρεξε στην αγκαλιά της γιαγιάς, χώνοντας το πρόσωπό του στην ποδιά της. «Σ' αγαπώ, γιαγιά. Δεν θα άφηνα τίποτα κακό να σου συμβεί». Τα λόγια του αγοριού βγήκαν πνιχτά αλλά φορτωμένα με μια αγνή και βαθιά αγάπη. «Κι εγώ σ' αγαπώ, αγγελούδι μου. Είσαι ο ήρωάς μου». Η κυρία Ελένη χάιδευε τα μαλλιά του εγγονού της, προσπαθώντας να ελέγξει το τρέμουλο στα χέρια της. Η αστυνομία έφτασε σε λιγότερο από 30 λεπτά. Η Δάφνη οδηγήθηκε με χειροπέδες, σε κατάσταση σοκ, επαναλαμβάνοντας ασταμάτητα ότι δεν ήταν εγκληματίας, ότι απλώς προστάτευε ό,τι ήταν δικό της. Οι αστυνομικοί έκαναν ερωτήσεις, έβγαλαν φωτογραφίες της σκηνής, συνέλεξαν τις ηχογραφήσεις που είχε κάνει ο Λουκάς. Η Ιωάννα είπε όλα όσα ήξερε, πώς εδώ και εβδομάδες υποψιαζόταν παράξενες συζητήσεις, πώς είχε δει τη Δάφνη να συμπεριφέρεται ύποπτα, πώς αποφάσισε να έχει το νου της για να προστατεύσει την οικογένεια που υπηρετούσε εδώ και χρόνια. Ο Οδυσσέας ήταν σε σοκ, καθισμένος στο έδαφος δίπλα στη μητέρα και τον γιο του, προσπαθώντας να επεξεργαστεί ότι ολόκληρη η ζωή του τα τελευταία 8 χρόνια ήταν ένα ψέμα. Ο γιος που αγαπούσε δεν ήταν βιολογικά δικός του. Η γυναίκα με την οποία ήταν παντρεμένος είχε σχεδιάσει να σκοτώσει τη μητέρα του. Όλα όσα πίστευε ότι ήταν αλήθεια είχαν καταρρεύσει μέσα σε λίγα λεπτά. «Μαμά, συγχώρεσέ με», κράτησε το χέρι της κυρίας Ελένης, τα λόγια του να βγαίνουν με δυσκολία. «Συγχώρεσέ με που σε έφερα μέσα σε αυτή την τρέλα, που δεν είδα ποια πραγματικά ήταν». «Δεν υπάρχει τίποτα να συγχωρήσω, γιέ μου», έσφιξε το χέρι του η κυρία Ελένη. «Δεν είχες τρόπο να το ξέρεις, εξαπάτησε τους πάντες». Και ο Λουκάς. Ο Οδυσσέας κοίταξε το αγόρι που ήταν ήσυχο αγκαλιασμένο στη γιαγιά του. «Δεν είναι ο βιολογικός μου γιος, αλλά είναι ο γιος μου σε όλα όσα έχουν σημασία. Πώς θα του τα εξηγήσω όλα αυτά?» «Με αγάπη και αλήθεια», απάντησε η κυρία Ελένη. «Είναι ένα πολύ έξυπνο παιδί. Θα καταλάβει και θα συνεχίσει να σε αγαπάει, γιατί εσύ είσαι ο μοναδικός πατέρας που γνωρίζει, ο μοναδικός που έχει σημασία». Ο ήλιος έδιε όταν επιτέλους μπόρεσαν να φύγουν από το κτήμα. Η αστυνομία είχε ήδη συλλέξει όλα τα αποδεικτικά στοιχεία, είχε πάρει όλες τις καταθέσεις. Ο Οδυσσέας οδήγησε πίσω στην Αθήνα σιωπηλά, με τον Λουκά να κοιμάται στην αγκαλιά της κυρίας Ελένης στο πίσω κάθισμα και την Ιωάννα στη θέση του συνοδηγού. Η πόλη τους υποδέχτηκε με τα φώτα και την κίνησή της, τόσο διαφορετική από την παραπλανητική ηρεμία της εξοχής. Όταν έφτασαν στην έπαυλη, το σπίτι φαινόταν διαφορετικό, μεγαλύτερο, πιο άδειο, φορτωμένο με αναμνήσεις που τώρα είχαν μια πικρή γεύση. Εκείνο το βράδυ, αφού ο Λουκάς τελικά αποκοιμήθηκε στο δωμάτιο της κυρίας Ελένης, καθώς δεν ήθελε να μείνει μόνος, ο Οδυσσέας και η μητέρα του μίλησαν στην κουζίνα. Εκείνος έπινε δυνατό καφέ, προσπαθώντας να τα επεξεργαστεί όλα, και εκείνη απλώς κρατούσε το χέρι του, προσφέροντας τη σιωπηλή παρηγοριά που μόνο μια μητέρα μπορεί να δώσει. «Πρέπει να τακτοποιήσω την κατάσταση του Λουκά», μιλούσε ο Οδυσσέας περισσότερο στον εαυτό του παρά σε εκείνη. «Πρέπει να τον υιοθετήσω επίσημα, να διασφαλίσω ότι θα μείνει μαζί μου. Δεν μπορώ να τον χάσω κι αυτόν». «Δεν θα τον χάσεις», τον διαβεβαίωσε η κυρία Ελένη.
Οποιοσδήποτε δικαστής θα δει ότι είσαι ο πατέρας του με κάθε έννοια που έχει σημασία. Τον μεγάλωσες από μωρό, του έδωσες αγάπη, δομή, ασφάλεια. Ο δεσμός σας είναι πραγματικός. Κι αν εμφανιστεί η βιολογική οικογένεια, κι αν θελήσουν να τον πάρουν, ο Οδυσσέας φοβόταν ακόμη και να εκφράσει αυτή τη σκέψη. Θα το αντιμετωπίσουμε αν συμβεί, αλλά προς το παρόν ο γιος σου σε χρειάζεται ολόκληρο παρόντα να του δείχνεις ότι τίποτα δεν άλλαξε στην αγάπη που νιώθεις για αυτόν. Μίλησε η κυρία Ελένη με τη σοφία κάποιου που έχει ζήσει πολλά και έχει μάθει ότι μερικές φορές το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να αντιμετωπίζουμε μία μέρα τη φορά. Ο Οδυσσέας αγκάλιασε τη μητέρα του σφιχτά, όπως δεν το είχε κάνει από παιδί. «Ευχαριστώ, μαμά, για όλα. Που είσαι εδώ, που αγαπάς τον Λουκά όπως τον αγαπάς, που επέζησες. Χωρίς εσάς δεν ξέρω τι θα γινόμουν. Είμαστε μια οικογένεια, γιέ μου, και η οικογένεια προστατεύει η μία την άλλη». «Πάντα», χάιδεψε η κυρία Ελένη την πλάτη του γιού της, νιώθοντας το βάρος των τελευταίων ημερών να πέφτει επιτέλους πάνω της. Αλλά είχαν επιβιώσει, είχαν προστατεύσει ο ένας τον άλλον και μαζί θα έβρισκαν έναν τρόπο να προχωρήσουν μπροστά. Οι μέρες που ακολούθησαν το επεισόδιο στο κτήμα ήταν οι πιο δύσκολες που η κυρία Ελένη είχε αντιμετωπίσει ποτέ στα 72 χρόνια της ζωής της. Ξυπνούσε μέσα στη νύχτα με εφιάλτες, ξαναζώντας εκείνη τη στιγμή που το χώμα έπεφτε στο πρόσωπό της, νιώθοντας ξανά την απόγνωσή του να είσαι παγιδευμένος σε εκείνη την κρύα τρύπα. Το σώμα της πονούσε από τις μελανιές της πτώσης, τα χέρια της έτρεμαν χωρίς προφανή λόγο και υπήρχαν στιγμές που μια ξαφνική αγωνία την κυρίευε, κάνοντας την καρδιά της να χτυπά δυνατά και το στήθος της να σφίγγεται. Ο Οδυσσέας, αντιλαμβανόμενος τον πόνο της μητέρας του, κανόνισε αμέσως ψυχολογική υποστήριξη. Μια θεραπεύτρια ειδικευμένη σε τραύματα άρχισε να επισκέπτεται την κυρία Ελένη 3 φορές την εβδομάδα στην ίδια την έπαυλη. Ήταν δύσκολες συνεδρίες όπου έπρεπε να ξαναζήσει το συμβάν για να μπορέσει να το επεξεργαστεί, όπου μάθαινε τεχνικές αναπνοής για να ελέγξει τον πανικό και όπου σιγά σιγά άρχιζε να ξαναχτίζει την αίσθηση ασφάλειας της. Ο Λουκάς επίσης λάμβανε υποστήριξη. Το αγόρι, παρόλο που ήταν γενναίο την κρίσιμη στιγμή, κουβαλούσε μια τεράστια ενοχή που κατήγγειλε την ίδια του τη μητέρα. Ο Οδυσσέας περνούσε ώρες συζητώντας με τον γιο του, εξηγώντας του ότι έκανε το σωστό, ότι το να προστατεύουμε αυτούς που αγαπάμε δεν είναι ποτέ λάθος, ότι το να είσαι πιστός στην αλήθεια είναι πιο σημαντικό από το να κρατάς επικίνδυνα μυστικά. Αλλά υπήρχαν νύχτες που ο Λουκάς έκλαιγε σιγανά στο μαξιλάρι του, ρωτώντας αν η μητέρα του τον μισούσε τώρα, αν ήταν κακό παιδί που έστειλε εκείνο το βίντεο. Στο αστυνομικό τμήμα η Δάφνη έκανε μια πλήρη ομολογία. Ίσως ήταν το σοκ, ίσως η συνειδητοποίηση ότι δεν υπήρχε πλέον επιστροφή, αλλά τα είπε όλα με τις παραμικρές λεπτομέρειες. Αποκάλυψε πώς γνώρισε μια δικηγόρο που ασχολούνταν με παράτυπες υιοθεσίες, πώς πλήρωσε ένα σημαντικό ποσό για να αποκτήσει ένα νεογέννητο μωρό, πώς για 9 μήνες φορούσε στρατηγικά ρούχα και ψεύτικες κοιλιές, πώς πλαστογράφησε κάθε ιατρική εξέταση πληρώνοντας διεφθαρμένους επαγγελματίες. Μίλησε για τη βιολογική μητέρα του Λουκά, μια 17χρονη έφηβη από μια επαρχιακή πόλη που έμεινε έγκυος χωρίς να έχει τη δυνατότητα να μεγαλώσει το παιδί. Το πιο σοκαριστικό ήταν όταν παραδέχτηκε ότι ποτέ δεν ένιωσε για το αγόρι την αγάπη που θα έπρεπε να νιώθει μία μητέρα. Από την αρχή ο Λουκάς ήταν απλώς ένα εργαλείο για να διατηρήσει τον γάμο με τον Οδυσσέα, για να εξασφαλίσει την κοινωνική και οικονομική της θέση. Όταν συνειδητοποίησε ότι το αγόρι είχε κάποιες ιδιαιτερότητες στην ανάπτυξή του, αντί να αναζητήσει βοήθεια με αγάπη και αφοσίωση, ένιωσε απογοήτευση, σαν να είχε κάνει μία κακή συμφωνία. Τα λόγια της, καταγεγραμμένα στην επίσημη κατάθεση, ήταν μιας ψυχρότητας που άφηνε οποιονδήποτε άναυδο. Όσο για το σχέδιο εξόντωσης της κυρίας Ελένης, η Δάφνη εξήγησε ότι άρχισε να υποψιάζεται ότι η πεθερά της ήξερε το μυστικό εδώ και μερικές εβδομάδες. Δεν ήταν σίγουρη, αλλά ο τρόπος που την κοιτούσε η κυρία Ελένη, οι διακριτικές ερωτήσεις που έκανε, όλα την είχαν θέσει σε επιφυλακή. Όταν έμαθε για το ταξίδι στο κτήμα, είδε μια ευκαιρία. Τηλεφώνησε στον επιστάτη
και του ζήτησε να σκάψει έναν λάκκο στο πίσω μέρος του κτήματος, χρησιμοποιώντας τη δικαιολογία ενός μελλοντικού έργου κυπουρικής. Το σχέδιό της ήταν να το κάνει να φανεί ότι η κυρία Ελένη είχε πάθει κάτι ξαφνικό, να τη θάψει γρήγορα και μετά να προσποιηθεί απόγνωση όταν το σώμα θα βρισκόταν μέρες αργότερα. Ο εισαγγελέας της υπόθεσης, ένας 50χρονος άνδρας με δεκαετίες εμπειρίας, είπε στον Οδυσσέα ότι δεν είχε δει ποτέ μια τόσο σχολαστικά σχεδιασμένη υπόθεση χειραγώγησης και απόπειρας εγκλήματος. Η Δάφνη θα κατηγορούνταν για πλαστογραφία, χρήση πλαστών εγγράφων, παράνομη υιοθεσία και απόπειρα ανθρωποκτονίας εκ προμελέτης. Η ποινή θα μπορούσε να φτάσει πάνω από 20 χρόνια φυλάκισης. Ο Οδυσσέας βυθίστηκε σε μια πολύπλοκη νομική διαδικασία για να τακτοποιήσει την κατάσταση του Λουκά. Προσέλαβε τους καλύτερους δικηγόρους της Αθήνας που ειδικεύονταν στο οικογενειακό δίκαιο. Η πρώτη αποστολή ήταν να βρουν τη βιολογική μητέρα του αγοριού. Με τις πληροφορίες που παρήχε η Δάφνη, εντόπισαν τη νεαρή γυναίκα που τώρα ήταν 25 ετών, παντρεμένη και είχε 2 μικρά παιδιά. Όταν έμαθαν για την υπόθεση, εκείνη και ο σύζυγός της ήρθαν στην Αθήνα. Η συνάντηση ήταν τεταμένη και συγκινητική. Η κοπέλα, ονόματι Χριστίνα, έκλαψε πολύ όταν είδε τον Λουκά. Είπε ότι ποτέ δεν ήθελε να δώσει το μωρό, αλλά η οικογένειά της την πίεσε. Ήταν πολύ νέα και δεν είχε τρόπο να μεγαλώσει ένα παιδί μόνη της. Είπε ότι τον σκεφτόταν κάθε μέρα, ότι αναρωτιόταν αν ήταν καλά, αν ήταν ευτυχισμένος. Αλλά συζητώντας με τον Οδυσσέα, αντιλαμβανόμενη τον βαθύ δεσμό μεταξύ πατέρα και γιου, καταλαβαίνοντας ότι ο Λουκάς είχε ειδικές ανάγκες που καλύπτονταν με αγάπη και αφοσίωση, πήρε μια ώριμη και γενναιόδορη απόφαση. Η Χριστίνα υπέγραψε όλα τα απαραίτητα έγγραφα παρετούμενη οριστικά από τα δικαιώματά της επί του Λουκά. Είπε ότι έβλεπε σε αυτό όχι μια εγκατάλειψη, αλλά μια πράξη αγάπης, επιτρέποντας το αγόρι να συνεχίσει στη μοναδική οικογένεια που γνώριζε, με τον μοναδικό πατέρα που είχε σημασία. Ζήτησε μόνο μια μέρα, όταν ο Λουκάς θα ήταν μεγαλύτερος και έτοιμος, να μπορέσει να τον γνωρίσει και να του πει την ιστορία του, όχι για να τον πάρει πίσω, αλλά για να ξέρει από πού προερχόταν. Με αυτή την επίσημη παραίτηση και το ιστορικό ότι ο Οδυσσέας μεγάλωνε τον Λουκά από τη γέννησή του, η διαδικασία της επίσημης υιοθεσίας ήταν σχετικά γρήγορη. 6 μήνες μετά από εκείνο το τρομερό απόγευμα στο κτήμα, ο Οδυσσέας έλαβε στα χέρια του το νέο πιστοποιητικό γέννησης του Λουκά, όπου αναγραφόταν επίσημα ως πατέρας. Έκλαψε διαβάζοντας αυτό το έγγραφο, όχι για την νομική τυπικότητα, αλλά γιατί αντιπροσώπευε την επιβεβαίωση κάτι που πάντα ήξερε στην καρδιά του. Ο Λουκάς ήταν ο γιος του, με κάθε έννοια που πραγματικά είχε σημασία. Κατά τη διάρκεια αυτών των μηνών μετάβασης, η κυρία Ελένη ήταν θεμελιώδης για τη διατήρηση της συναισθηματικής δομής της οικογένειας. Παρά τα δικά της τραύματα, αφοσιώθηκε πλήρως στη φροντίδα του Λουκά και στην υποστήριξη του Οδυσσέα. Τα πρωινά της στην κουζίνα με τον εγγονό της συνεχίστηκαν τώρα με ακόμη μεγαλύτερη σημασία. Εκεί, ανάμεσα σε συνταγές και συζητήσεις για δεινόσαυρους, έχτιζαν μία αίσθηση κανονικότητας, δημιουργούσαν μία καθησυχαστική ρουτίνα που τους βοηθούσε να προχωρήσουν μπροστά. Η Ιωάννα προήχθη σε διαχειρίστρια του σπιτιού, με σημαντικά υψηλότερο μισθό και την αιώνια ευγνωμοσύνη του Οδυσσέα. Αποκάλυψε ότι εδώ και χρόνια υποψιαζόταν τη Δάφνη, ότι έβλεπε πώς η κυρία της αντιμετώπιζε τον Λουκά με αδιαφορία και πώς υπήρχαν ασυνέπειες στις ιστορίες της για την εγκυμοσύνη. Αλλά ποτέ δεν είχε συγκεκριμένες αποδείξεις, μόνο διαίσθηση. Όταν ο Λουκάς άρχισε να την εμπιστεύεται, μοιραζόμενος τις αγωνίες του για το ότι δεν ένιωθε αγαπητός από τη μητέρα του, η Ιωάννα άρχισε να δίνει ακόμα περισσότερη προσοχή. Ήταν εκείνη που πρότεινε στο αγόρι ότι, αν ποτέ έβλεπε ή άκουγε κάτι ανησυχητικό, θα μπορούσε να το καταγράψει και να το δείξει σε κάποιον που εμπιστευόταν. Ο Λουκάς ανέπτυξε με την Ιωάννα έναν ιδιαίτερο δεσμό. Έγινε ένα είδος υποκατάστατης μητρικής φιγούρας. Κάποια που έδειχνε γνήσια στοργή, χωρίς τις προσδοκίες και τις πολυπλοκότητες που συνήθως συνοδεύουν τις οικογενειακές σχέσεις. Το αγόρι άνθιζε με όλη αυτή την προσοχή, με αυτό το περιβάλλον όπου επιτέλους μπορούσε να είναι ο εαυτός του, χωρίς φόβο κριτικής. Η θεραπεία της κυρίας Ελένης άρχισε να αποδίδει καρπούς. Οι εφιάλτες μειώθηκαν σε συχνότητα, οι κρίσεις πανικού έγιναν πιο αραιές
και άρχισε να ξαναβρίσκει τη χαρά σε μικρά πράγματα που παλιά της έδιναν ευχαρίστηση. Το μαγείρεμα, η φροντίδα των ορχιδέων, το διάβασμα πριν τον ύπνο, η συζήτηση με τον Οδυσσέα για τη ζωή. Η θεραπεύτρια εξήγησε ότι τραύματα αυτού του μεγέθους αφήνουν μόνιμα σημάδια, αλλά ότι ήταν δυνατόν να μάθει να ζει με αυτά, να τα ενσωματώσει στη δική της ιστορία χωρίς να τα αφήσει να καθορίσουν ποια ήταν. Ο Οδυσσέας έκανε επίσης θεραπεία. Έπρεπε να επεξεργαστεί την προδοσία, τη χειραγώγηση, τα 8 χρόνια γάμου που τώρα συνειδητοποιούσε ότι βασίζονταν σε ψέματα. Έπρεπε να συγχωρήσει τον εαυτό του που δεν το είχε αντιληφθεί, που ήταν τόσο απόνωστε επέτρεψε σε αυτή την κατάσταση να αναπτυχθεί κάτω από τη μύτη του. Και πάνω απ' όλα έπρεπε να μάθει να εμπιστεύεται ξανά, να πιστεύει ότι δεν ήταν όλοι οι άνθρωποι σαν τη Δάφνη, ότι υπήρχε ακόμα καλοσύνη και αλήθεια στον κόσμο. Κατά τη διάρκεια μιας από αυτές τις θεραπευτικές συνεδρίες, ο Οδυσσέας είχε μια αποκάλυψη. Συζητούσε με την ψυχολόγο για το ότι ένιωθε άχρηστος, για το ότι ήθελε να κάνει κάτι σημαντικό με όλο αυτόν τον πόνο, για να μετατρέψει τον πόνο σε κάτι θετικό. Και τότε θυμήθηκε τον Λουκά, πως το αγόρι είχε ένα λαμπρό αλλά διαφορετικό μυαλό, πως η κοινωνία συχνά δεν ήξερε πώς να διαχειριστεί τα νευροδιαφορετικά παιδιά, πόσες οικογένειες αντιμετώπιζαν παρόμοιες προκλήσεις χωρίς επαρκή υποστήριξη. Αποφάσισε να δημιουργήσει ένα ίδρυμα αφιερωμένο σε νευροδιαφορετικά παιδιά και νέους και τις οικογένειές τους. Θα ήταν ένα μέρος που θα προσέφερε θεραπευτική υποστήριξη, εξειδικευμένη εκπαίδευση, ομάδες υποστήριξης για γονείς και κυρίως ένα φιλόξενο περιβάλλον όπου κάθε παιδί θα μπορούσε να γίνει σεβαστό στις ιδιαιτερότητές του. Ο Οδυσσέας πούλησε μία από τις μικρότερες εταιρείες του χαρτοφυλακίου του και επένδυσε ολόκληρο το ποσό στη δημιουργία του Ιδρύματος. Το ονόμασε Ίδρυμα Λουκάς, προς τιμήν του γιού του που του είχε διδάξει τόσα πολλά για την άνευ όρον αγάπη, το θάρρος και την ανθεκτικότητα. Η κατασκευή του Ιδρύματος κράτησε σχεδόν 1 χρόνο. Ο Οδυσσέας ενεπλάκη προσωπικά σε κάθε λεπτομέρεια, από την επιλογή του οικοπαίδου σε μια προσβάσιμη γειτονιά της Αθήνας μέχρι την πρόσληψη εξειδικευμένων επαγγελματιών. Η κυρία Ελένη, βλέποντας το έργο να παίρνει σάρκα και οστά, προσφέρθηκε να γίνει μέλος της ομάδας. Θα ήταν διευθύντρια υποδοχής, υπεύθυνη για την υποδοχή των οικογενειών, ακούγοντας τις ιστορίες τους, προσφέροντας την παρηγοριά που μόνο κάποιος που έχει περάσει πραγματικές δυσκολίες μπορεί να δώσει. Το κτήμα όπου παραλίγο να χάσει τη ζωή της πέρασε επίσης από μία μεταμόρφωση. Ο Οδυσσέας αποφάσισε να μην πουλήσει την ιδιοκτησία, αλλά να της δώσει νέο νόημα. Προσέλαβε αρχιτέκτονες τοπίου και ανακαίνισε ολόκληρη την περιοχή. Ο λάκκος, όπου η κυρία Ελένη παραλίγο να θαυτεί, γέμισε και πάνω του χτίστηκε μια όμορφη κρίνη, περιτριγυρισμένη από κήπους. Τοποθέτησαν ξύλινα παγκάκια γύρω, φύτεψαν πολύχρωμα λουλούδια, δημιούργησαν έναν χώρο περισυλλογής και ειρήνης. Ήταν ένα μνημείο όχι της φρίκης που παραλίγο να συμβεί, αλλά της υπέρβασης, της ζωής που νίκησε τον θάνατο, της ελπίδας που φύτρωσε από τη γη. Ο Λουκάς συμμετείχε στο έργο της ανανοηματοδότησης του κτήματος. Βοήθησε στην επιλογή των λουλουδιών. Πρότεινε να τοποθετηθεί μια πλάκα με μια εμπνευσμένη φράση κοντά στην κρίνη και σχεδίασε ακόμη και το σχέδιο μιας μικρής παιδικής χαράς που κατασκευάστηκε δίπλα στο σπίτι. Το αγόρι μάθαινε ότι οι τόποι, όπως και οι άνθρωποι, μπορούσαν να αλλάξουν, μπορούσαν να μεταμορφωθούν από την πρόθεση και την αγάπη. 6 μήνες μετά τα εγγένεια του Ιδρύματος Λουκάς, όταν όλα έμοιαζαν επιτέλους να έχουν σταθεροποιηθεί, η κυρία Ελένη έλαβε ένα γράμμα. Ο φάκελος έφτασε ταχυδρομικός, χωρίς αποστολέα, μόνο με τη σφραγίδα των γυναικείων φυλακών όπου κρατούνταν οι Δάφνη. Μέσα υπήρχε ένα χειρόγραφο γράμμα με τρεμάμενη γραφή και ένα άλλο μικρότερο σφραγισμένο γράμμα που απευθυνόταν στον Λουκά. Η κυρία Ελένη διάβασε το γράμμα που προοριζόταν για εκείνη με σφιγμένη καρδιά. Η Δάφνη έγραφε ζητώντας συγχώρεση. Έλεγε ότι είχε περάσει τους τελευταίους μήνες σε βαθιά περισυλλογή, ότι είχε κάνει εντατική θεραπεία στη φυλακή, ότι επιτέλους άρχιζε να καταλαβαίνει τη σοβαρότητα αυτού που είχε κάνει. Αναγνώριζε ότι δεν υπήρχε δικαιολογία για τις πράξεις της, ότι είχε χειραγωγήσει τον Οδυσσέα, είχε χρησιμοποιήσει τον Λουκά και είχε προσπαθήσει να αφαιρέσει τη ζωή της κυρίας Ελένης
από καθαρό εγωισμό και φόβο. Ζητούσε όχι αθώωση, γιατί ήξερε ότι δεν την άξιζε, αλλά απλώς μια μέρα, με κάποιο τρόπο, να μπορέσουν να καταλάβουν ότι ήταν άρρωστη ψυχικά, καταναλωμένη από μια φιλοδοξία και ένα εσωτερικό κενό που την οδήγησαν να κάνει ασυγχώρητα πράγματα. Το γράμμα για τον Λουκά, σύμφωνα με όσα εξηγούσε η Δάφνη, έπρεπε να του παραδοθεί όταν θα ήταν μεγαλύτερος, όταν θα μπορούσε να καταλάβει. Ήταν μια εξήγηση, μια συγγνώμη από μητέρα προς γιο ή από τη γυναίκα που θα έπρεπε να ήταν μητέρα αλλά ποτέ δεν τα κατάφερε. Η κυρία Ελένη έδειξε το γράμμα στον Οδυσσέα. Συζήτησαν εκτενώς για το τι να κάνουν. Μετά από πολλή σκέψη, ο Οδυσσέας φύλαξε το γράμμα για τον Λουκά σε ένα χρηματοκιβώτιο για να του παραδοθεί όταν το αγόρι θα γινόταν 18 ετών. Όσο για την αίτηση συγχώρεσης της Δάφνης, ο καθένας το χειρίστηκε με τον δικό του τρόπο. Ο Οδυσσέας ένιωθε ένα μείγμα θυμού και ήκτου και δεν ήταν έτοιμος να συγχωρήσει. Η κυρία Ελένη από την πλευρά της ένιωθε κάτι διαφορετικό. Αποφάσισε να επισκεφθεί τη Δάφνη στη φυλακή. Δεν το είπε σε κανέναν στην οικογένεια. Πήγε μόνη της ένα Σάββατο πρωί, συνοδευόμενη μόνο από την Ιωάννα που επέμεινε να την πάει. Οι γυναικείες φυλακές βρίσκονταν στα περίχωρα της Αθήνας. Ένα γκρίζο και εκφοβιστικό κτίριο περιτριγυρισμένο από ψηλούς τοίχους και κάγκελα. Η διαδικασία του ελέγχου και της εισόδου ήταν ταπεινωτική και κουραστική, αλλά η κυρία Ελένη επέμεινε. Όταν τελικά την οδήγησαν στην αίθουσα επισκέψεων και η Δάφνη μπήκε μέσα, η κυρία Ελένη με τα βίας αναγνώρισε την ύφη της. Η σοφιστική γυναίκα με τα άψογα μαλλιά και τα επώνυμα ρούχα είχε αντικατασταθεί από μια αδύνατη φιγούρα, με άχρωμα μαλλιά πιασμένα σε μια χαλαρή αλογοουρά, φορώντας πορτοκαλί στολή φυλακής. Η Δάφνη είχε βαθιούς μαύρους κύκλους κάτω από τα μάτια, το δέρμα της ήταν άτονο και όταν τα μάτια της συνάντησαν αυτά της κυρίας Ελένης, άρχισε να κλαίει αμέσως. Κάθισαν η μία απέναντι στην άλλη, χωρισμένες από ένα πλαστικό τραπέζι, με έναν φρουρό να παρακολουθεί από απόσταση. Για πολλά λεπτά, καμία από τις δύο δεν μίλησε. Η Δάφνη έκλαιγε σιγανά, τα χέρια της να τρέμουν πάνω στο τραπέζι. Η κυρία Ελένη απλώς παρατηρούσε, προσπαθώντας να νιώσει τι έλεγε η καρδιά της. «Λυπάμαι πολύ», ψιθύρισε τελικά η Δάφνη. «Λυπάμαι πολύ για όλα, για το ψέμα, για τη χειραγώγηση, που παραλίγο να σου αφαιρέσω τη ζωή. Δεν υπάρχουν λόγια που να μπορούν να εκφράσουν πόσο μετανιώνω». «Γιατί τα έκανες όλα αυτά, Δάφνη?» ρώτησε ήρεμα η κυρία Ελένη. «Τα είχες όλα. Έναν καλό σύζυγο, ένα όμορφο σπίτι, χρήματα. Γιατί χρειάστηκε να πεις ψέματα?» «Γιατί ήμουν άδεια», σκούπισε τα δάκρυά της η Δάφνη με το πίσω μέρος του χεριού της. «Μεγάλωσα σε μια πλούσια, αλλά χωρίς αγάπη οικογένεια. Έμαθα από νωρίς ότι οι άνθρωποι αξίζουν για όσα έχουν, όχι για όσα είναι. Όταν γνώρισα τον Οδυσσέα, είδα σε αυτόν όχι μόνο έναν πλούσιο άνδρα, αλλά κάποιον που ήθελε οικογένεια, παράδοση. Ήξερα ότι δεν θα με παντρευόταν ποτέ αν δεν μπορούσα να του δώσω ένα παιδί. Έτσι δημιούργησα αυτή την απάτη. Και τον Λουκά, ποτέ δεν τον αγάπησες?» Η ερώτηση της κυρίας Ελένης ήταν γνήσια, χωρίς κριτική. «Προσπάθησα», λύγησε η Δάφνη. «Ορκίζομαι ότι προσπάθησα. Αλλά δεν υπήρχε τίποτα μέσα μου. Είναι σαν η ικανότητα να αγαπώ να είχε πεθάνει εδώ και πολύ καιρό». Κοιτούσα εκείνο το αγόρι και έβλεπα μόνο ένα ακόμη ψέμα που έπρεπε να διατηρήσω, μία ακόμη ευθύνη. Ποτέ δεν κατάφερα να τον δω ως αληθινό μου γιο. «Και τώρα, τι νιώθεις τώρα?» επέμεινε η κυρία Ελένη. «Μεταμέλεια, ντροπή και μια παράξενη καθυστερημένη αγάπη για τον Λουκά, τώρα που τον έχασα για πάντα», κοίταξε η Δάφνη κατευθείαν στα μάτια της πεθεράς της. «Ήρθατε εδώ για να ακούσετε τις συγγνώμες μου ή για να μου πείτε πόσο τρομερή είμαι?» «Ήρθα για να σου πω ότι σε συγχωρώ». Τα λόγια της κυρίας Ελένης βγήκαν με μια ήρεμη σταθερότητα. «Όχι επειδή το αξίζεις, αλλά επειδή το έχω εγώ ανάγκη. Χρειάζομαι να απελευθερώσω αυτόν τον θυμό, αυτόν τον φόβο. Χρειάζομαι να προχωρήσω μπροστά χωρίς να κουβαλάω το βάρος του μίσους». Η Δάφνη έμεινε σιωπηλή επεξεργαζόμενη αυτά τα λόγια. «Πώς μπορείτε να με συγχωρήσετε μετά από αυτό που προσπάθησα να κάνω?» «Γιατί το να κρατάω μνησή κακία θα με πλήγωνε περισσότερο. Γιατί η ζωή με δίδαξε ότι η συγχώρεση δεν αφορά την απελευθέρωση αυτού που μας πλήγωσε,
αλλά την απελευθέρωση του εαυτού μας από τη συναισθηματική φυλακή που δημιουργούμε όταν δεν μπορούμε να αφήσουμε κάτι να φύγει, μίλησε η κυρία Ελένη με τη σοφία κάποιου που έχει ζήσει πολλά. Και γιατί, κοιτάζοντας σε τώρα, βλέπω απλώς μια συντετριμμένη γυναίκα που πήρε τρομερές αποφάσεις και θα πληρώσει για αυτές για το υπόλοιπο της ζωής της. «Ευχαριστώ», ψιθύρισε η Δάφνη. «Ακόμα κι αν δεν το αξίζω, ευχαριστώ». Η επίσκεψη τελείωσε λίγο μετά. Η κυρία Ελένη σηκώθηκε, έγνεψε με το κεφάλι και έφυγε από εκείνο το μέρος. Όταν επέστρεψε στο αυτοκίνητο όπου την περίμενε η Ιωάννα, ένιωσε κάτι διαφορετικό. Δεν ήταν ευτυχία, δεν ήταν πλήρης ανακούφιση, αλλά ήταν ένα βήμα προς την εσωτερική γαλήνη. Είχε συγχωρήσει όχι επειδή η Δάφνη είχε αλλάξει ή είχε εξηλαιωθεί, αλλά επειδή η ίδια χρειαζόταν να απελευθερωθεί. Οι επόμενοι μήνες έφεραν μια νέα και πιο ελαφριά ρουτίνα. Το Ίδρυμα Λουκάς ευημερούσε, εξυπηρετώντας δεκάδες οικογένειες, μεταμορφώνοντας ζωές. Η κυρία Ελένη βρήκε σκοπό στη δουλειά της εκεί, συζητώντας με φοβισμένους γονείς, αγκαλιάζοντας παιδιά που ένιωθαν διαφορετικά, προσφέροντας τη σοφία κάποιου που καταλάβαινε ότι η αγάπη και η αποδοχή ήταν οι μεγαλύτερες μεταμορφωτικές δυνάμεις. Ο Λουκάς συνέχιζε να ανθίζει. Έκανε μερικούς φίλους στο Ίδρυμα, άλλα παιδιά που καταλάβαιναν τον μοναδικό του τρόπο να βλέπει τον κόσμο. Οι βαθμοί του βελτιώθηκαν, η αυτοπεποίθησή του μεγάλωσε και σιγά σιγά άρχιζε να εκφράζει τα συναισθήματά του με πιο καθαρό τρόπο. Υπήρχαν ακόμα δύσκολες μέρες, στιγμές που ρωτούσε για τη μητέρα του, αλλά ο Οδυσσέας και η κυρία Ελένη απαντούσαν πάντα με ειλικρινή αγάπη, εξηγώντας ότι η Δάφνη είχε κάνει κακές επιλογές, αλλά αυτό δεν μείωνε σε τίποτα την αξία του. Ο Οδυσσέας από την πλευρά του βρήκε μια νέα ισορροπία μεταξύ δουλειάς και οικογένειας, μείωσε τις ώρες εργασίας του, ανέθεσε περισσότερες ευθύνες, έδωσε προτεραιότητα στο να είναι παρόν, διπνούσε με την οικογένεια κάθε βράδυ, περνούσε τα Σαββατοκύριακα με τον Λουκά, συμμετείχε ενεργά στις δραστηριότητες του Ιδρύματος. Ακόμα κουβαλούσε τις πληγές της προδοσίας, ακόμα δυσκολευόταν να εμπιστευτεί πλήρως, αλλά μάθαινε ότι η ευαλωτότητα δεν ήταν αδυναμία, ήταν θάρρος. 1,5 χρόνο μετά από εκείνο το τρομερό απόγευμα στο κτήμα, ο Οδυσσέας οργάνωσε μια μικρή τελετή στο μνημείο που είχε χτίσει εκεί όπου παλιά υπήρχε ο Λάκκος. Παρόντες ήταν μόνο η στενή οικογένεια, η κυρία Ελένη, ο Λουκάς, η Ιωάννα και μερικοί στενοί φίλοι. Είχε παραγγείλει μια χάλκινη πλάκα που θα τοποθετούνταν κοντά στην κρίνη. Η πλάκα έγραφε «Εκεί που παραλίγο να υπάρξει τέλος, άνθησε η ζωή». Ας είναι αυτός ο τόπος αιώνια υπενθύμηση ότι η αγάπη πάντα νικά. Ο Λουκάς διάβασε ένα μικρό κείμενο που είχε γράψει για το θάρρος, για την προστασία αυτών που αγαπάμε, για τη μετατροπή του πόνου σε ομορφιά. Η φωνή του ήταν σταθερή, τα μάτια του έλαμπαν από ευφυΐα και ευαισθησία. Η κυρία Ελένη έκλαψε από συγκίνηση, ακούγοντας τον εγγονό της, συνειδητοποιώντας πόσο είχε μεγαλώσει, πόσο είχε οριμάσει μέσα από όλα όσα έζησαν. Μετά την τελετή, όταν όλοι συγκεντρώθηκαν στο ανακαινισμένο σπίτι του κτήματος για ένα γεύμα, ο Οδυσσέας έκανε μία πρόποση. Κράτησε το ποτήρι του με χυμό, καθώς είχε σταματήσει να πίνει αλκοόλ για να είναι παράδειγμα για τον γιο του, και είπε «Στην οικογένειά μας. Όχι αυτή που καθόρισε το αίμα, αλλά αυτή που έχτισε η αγάπη. Στη μητέρα μου, που επέζησε και μας δίδαξε την ανθεκτικότητα. Στον γιο μου, που μας έδειξε το νόημα του θάρρους. Και σε όλους εσάς που είστε εδώ, που αποδείξατε ότι η οικογένεια είναι αυτοί που στέκονται δίπλα μας στις δύσκολες στιγμές». Όλοι έκαναν πρόποση και εκείνη τη στιγμή, κάτω από τον απογευματινό ήλιο που φώτιζε αυτό το μέρος που είχε γίνει μάρτυρας τόσης φρίκης, αλλά που τώρα ανέπνεε γαλήνη, ο καθένας τους ένιωσε κάτι ξεχωριστό. Ένιωσε ότι είχαν διασχίσει την πιο σκοτεινή κοιλάδα και είχαν βγει από την άλλη πλευρά όχι απλώς επιζώντες, αλλά μεταμορφωμένοι, πιο δυνατοί, πιο συνδεδεμένοι. Η κυρία Ελένη κοίταξε γύρω της, είδε τον γιο της να χαμογελάει γνήσια για πρώτη φορά εδώ και πολύ καιρό, είδε τον εγγονό της να τρέχει στον κήπο με άλλα παιδιά, είδε την Ιωάννα να συζητά ζωηρά με τους καλεσμένους και ένιωσε βαθιά ευγνωμοσύνη. Ευγνωμοσύνη που ήταν ζωντανή, που είχε την ευκαιρία να γνωρίσει τον Λουκά, που ήταν μέρος αυτού του ταξιδιού μεταμόρφωσης. Εκείνο το βράδυ, όταν επέστρεψαν στην Αθήνα και ο Λουκάς κοιμόταν ήδη, ο Οδυσσέας και η κυρία Ελένη κάθισαν στη βεράντα της έπαυλης.
παρατηρούσαν τα φώτα της πόλης από κάτω, εκατομμύρια ζωές να συμβαίνουν ταυτόχρονα, η καθεμία με τις δικές της μάχες και νίκες. «Μαμά, σκεφτόμουν», έσπασε τη σιωπή ο Οδυσσέας, «για όλα όσα συνέβησαν, για το πώς η ζωή μας προετοιμάζει για πράγματα που ποτέ δεν φανταζόμαστε ότι θα αντιμετωπίσουμε. Και συνειδητοποίησα ότι όσο τρομερό κι αν ήταν, αυτό μας έφερε κάτι πολύτιμο». «Τι, γιε μου?» «Μας έφερε την αλήθεια. Ζούσαμε σε ένα άνετο ψέμα και τώρα ζούμε σε μια δύσκολη αλλά πραγματική αλήθεια. Και αυτή η αλήθεια, όσο οδυνηρή κι αν είναι καλύτερη από οποιοδήποτε όμορφο ψέμα». Ο Οδυσσέας κοίταξε τη μητέρα του. «Και μου έφερε εσάς πίσω. Συνειδητοποίησα πόσο σας είχα απομακρύνει από τη ζωή μου όλα αυτά τα χρόνια, πόσο άφησα τη δουλειά να με καταναλώσει. Παραλίγο να σας χάσω με έναν φρικτό τρόπο και αυτό με ξύπνησε. Γιε μου, ποτέ δεν με έχασες. Πάντα ήμουν εδώ, πάντα θα είμαι», κράτησε το χέρι του η κυρία Ελένη. «Και για τον Λουκά είναι γιος σου, όχι από τα γονίδια, αλλά από την αγάπη, την αφοσίωση, από κάθε άγρυπνη νύχτα όταν ήταν άρρωστος, από κάθε νίκη που γιορτάσατε μαζί. Η οικογένεια δεν ορίζεται από το αίμα, ορίζεται από επιλογή και δέσμευση. Το ξέρω. Και τον επιλέγω κάθε μέρα. Επιλέγω εσάς. Επιλέγω αυτή την οικογένεια που χτίσαμε από τις στάχτες ενός ψέματος», έσφιξε το χέρι της μητέρας του ο Οδυσσέας. «Ευχαριστώ, μαμά, για όλα». Έμειναν εκεί η μητέρα και γιος σε μια άνετη σιωπή, ενώ η πόλη πάλονταν από κάτω και τα αστέρια έλαμπαν από πάνω. Είχαν διασχίσει την κόλαση και είχαν επιβιώσει. Περισσότερο από αυτό, είχαν μετατρέψει την εμπειρία σε κάτι μεγαλύτερο, σε μια κληρονομιά αγάπης, θάρρους και λύτρωσης. Ο Λουκάς θα μεγάλωνε γνωρίζοντας την αληθινή του ιστορία, γνωρίζοντας την καταγωγή του, αλλά πάντα έχοντας τη βεβαιότητα για το ποια ήταν η πραγματική του οικογένεια. Το Ίδρυμα Λουκάς θα συνέχιζε να βοηθά εκατοντάδες παιδιά και οικογένειες, διαδίδοντας το μήνυμα ότι το διαφορετικό δεν είναι λιγότερο, είναι απλώς μοναδικό. Το κτήμα που παραλίγο να γίνει σκηνικό τραγωδίας θα γινόταν τόπος γιορτής και ανανέωσης. Και η κυρία Ελένη, η μητριάρχης που παραλίγο να θαυτεί από την αδικία, έγινε ζωντανό σύμβολο ότι ακόμα κι όταν προσπαθούν να μας θάψουν, μπορούμε να ανθίσουμε ξανά. Η ιστορία που ξεκίνησε με απάτη και παραλίγο να τελειώσει σε φρίκη μετατράπηκε σε κάτι μεγαλύτερο. Μετατράπηκε σε μαρτυρία ότι η αλήθεια, όσο οδυνηρή κι αν είναι, πάντα αξίζει τον κόπο, ότι η αληθινή αγάπη δεν χτίζεται πάνω σε ψέματα, αλλά σε γνήσια αποδοχή. Ότι η οικογένεια δεν αφορά τη βιολογία, αλλά τη δέσμευση, το να είσαι παρόν, το να επιλέγεις ο ένας τον άλλον κάθε μέρα. Η Δάφνη θα εξέτειε την ποινή της, κουβαλώντας το βάρος των επιλογών της. Ίσως μια μέρα να έβρισκε αληθινή λύτρωση, ίσως και όχι. Αλλά η ιστορία της χρησίμευσε ως ένα σκληρό μάθημα για το πώς η φιλοδοξία και το εσωτερικό κενό μπορούν να μας οδηγήσουν στα πιο σκοτεινά μέρη της ανθρώπινης ψυχής. Και η κυρία Ελένη στα 73 της χρόνια ανακάλυψε ότι η ζωή είχε ακόμα πολλά να προσφέρει. Ότι ακόμα και αφού παραλίγο να χάσει τα πάντα, ήταν δυνατόν να ξαναχτίσει. Ότι το θάρρος δεν ήταν να μην νιώθεις ποτέ φόβο, αλλά να συνεχίζεις παρά τον φόβο. Ότι η συγχώρεση αφορούσε περισσότερο την απελευθέρωση του εαυτού σου παρά την αθώωση του άλλου. Και ότι η αγάπη, η αληθινή και άνεφόρον αγάπη, είχε τη δύναμη να μετατρέψει ακόμα και τις πιο βαθιές πληγές σε ουλές που διηγούνταν ιστορίες υπέρβασης. Η οικογένεια που σχημάτισαν ο Οδυσσέας, η κυρία Ελένη και ο Λουκάς, δεν ήταν τέλεια. Είχε τις ουλές της, τα τραύματά της, τις δύσκολες μέρες της. Αλλά ήταν πραγματική, ήταν ειλικρινής, ήταν χτισμένη πάνω σε στέρεα θεμέλια αλήθειας και αγάπης. Και αυτό τελικά ήταν το μόνο που πραγματικά είχε σημασία. Γιατί όταν η γη προσπαθεί να μας καταπιεί, όταν το σκοτάδι απειλεί να μας καταναλώσει, είναι η αγάπη που μας τραβάει πίσω στο φως. Είναι η οικογένεια, αληθινή και επιλεγμένη, που μας δίνει τη δύναμη να αναπνεύσουμε ξανά. Και είναι το θάρρος να αντιμετωπίσουμε την αλήθεια, όσο τρομακτική κι αν είναι, που μας απελευθερώνει για να ζήσουμε πλήρως. Η ιστορία της κυρίας Ελένης, του Οδυσσέα και του Λουκά αφορούσε αυτό. Το να παραλίγο να χάσεις τα πάντα και να ανακαλύψεις τι πραγματικά έχει σημασία. Το να θαυτείς από την αδικία και να επιλέξεις να ανθίσεις παρόλα αυτά.
Το να μετατρέψεις τον πόνο σε σκοπό, το τραύμα σε κληρονομιά και το ψέμα σε απελευθερωτική αλήθεια. Και έτσι, κάτω από τον έναστρο ουρανό της Αθήνας, ενώ η πόλη κοιμόταν και ονειρευόταν, εκείνη η οικογένεια βρήκε τη γαλήνη της. Όχι τη γαλήνη κάποιου που δεν υπέφερε ποτέ, αλλά τη γαλήνη κάποιου που επέζησε, έμαθε και επέλεξε να μετατρέψει την ιστορία του σε κάτι μεγαλύτερο από τους ίδιους. Μια κληρονομιά αγάπης που θα συνέχιζε να αντυχεί μέσα από το Ίδρυμα Λουκάς, μέσα από τις μεταμορφωμένες ζωές, μέσα από κάθε παιδί που θα έβρισκε εκεί ένα μέρος αποδοχής και ελπίδας. Γιατί στο τέλος γι' αυτό πρόκειται η ζωή. Όχι να αποφεύγεις τις καταιγίδες, αλλά να μαθαίνεις να χορεύεις στη βροχή. Όχι να μην πέφτεις ποτέ, αλλά να έχεις πάντα το θάρρος να σηκώνεσαι. Και όχι να μην θαυτείς ποτέ, αλλά να βρίσκεις πάντα τη δύναμη να αναπνεύσεις ξανά, να ανθίσεις ξανά, να ζήσεις ξανά. Και η κυρία Ελένη, με τη σοφία και την ανθεκτικότητά της, θα θυμόταν πάντα ότι ακόμα και όταν η γη προσπαθεί να μας καλύψει, όταν προσπαθούν να μας σιωπήσουν, όταν θέλουν να μας θάψουν, μπορούμε να επιλέξουμε να φυτρώσουμε ξανά, γιατί η ζωή, η αληθινή ζωή, πάντα βρίσκει έναν δρόμο. Πάντα. Τέλος ιστορίας, αγαπητοί ακροατές, ελπίζουμε η ιστορία της κυρίας Ελένης, του Οδυσσέα και του Λουκά να άγγιξε βαθιά την καρδιά σας. Αν συγκινηθήκατε με αυτό το ταξίδι θάρρους, λύτρωσης και αληθινής αγάπης, αφήστε το like σας, εγγραφείτε στο κανάλι και πείτε μας στα σχόλια ποια στιγμή σας σημάδεψε περισσότερο. Αυτή η ιστορία μας θυμίζει ότι η οικογένεια δεν ορίζεται από το αίμα, αλλά από την επιλογή και την άνεφόρον αγάπη, και ότι ακόμα και στις πιο σκοτεινές καταστάσεις μπορούμε να βρούμε φως και σκοπό. Κάθε μέρα φέρνουμε έντονες και μεταμορφωτικές ιστορίες σαν αυτή, που αποκαλύπτουν την πιο βαθιά και ανθεκτική πλευρά της ανθρώπινης ψυχής. Μοιραστείτε την με αυτούς που αγαπάτε και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο, με μια ακόμη αφήγηση που θα ταρακουνήσει τα συναισθήματά σας. Σας περιμένουμε εδώ πάντα.